Μέσα στην πολυτέλεια και την αδιαφορία, ένα απλό αίτημα για φαγητό και το βλέμμα ενός παιδιού αλλάζουν την πορεία μιας ζωής παγωμένης από το πένθος και κανείς δεν μπορούσε να προβλέψει τι θα ακολουθούσε. Οι νύχτες στην Αθήνα πάντα είχαν ένα είδος τεχνητής λάμψης. Φώτα από γυάλινα κτίρια, χρυσές προσώψεις πολυτελών εστιατορίων και αυτοκίνητα που έμοιαζαν να μην ξεκουράζονται ποτέ. Αλλά εκείνο το βράδυ υπήρχε μια διαφορετική σιωπή που αιωρούνταν πάνω από το κολονάκι. Το είδος της σιωπής που εμφανίζεται μόνο όταν κάτι σημαντικό πρόκειται να συμβεί, αν και κανείς δεν το αντιλαμβάνεται αμέσως. Μέσα στο αρχοντικό της Ακρόπολης, ένα από τα πιο αποκλειστικά εστιατόρια της πόλης, ο Αλέξανδρος Παπαδόπουλος, 47 ετών, δισεκατομμυριούχος του τεχνολογικού τομέα, καθόταν μόνος στο γωνιακό του τραπέζι. Το φως των κεριών δημιουργούσε απαλές αντανακλάσεις στα ασημένια μαχαιροπύρουνα και ο σερβιτόρος τον γνώριζε αρκετά καλά ώστε να μην προσπαθεί να πιάσει κουβέντα. Δεν υπήρχε ανάγκη να ρωτήσει αν ήθελε κρασί. Ποτέ δεν έπινε. Όχι πια. Χρησιμοποιούσε πάντα τις ίδιες χειρονομίες. Τα μάτια του σάρωναν την αίθουσα χωρίς πραγματικό ενδιαφέρον, το πυρούνι σηκωνόταν και κατέβαινε στον ίδιο ρυθμό. Το τέλεια ευθυγραμμισμένο σακάκι του ποτέ δεν έφευγε από το σώμα του. Ήταν σαν τα πάντα εκεί, συμπεριλαμβανομένου και του ίδιου, να λειτουργούσαν σε αυτόματο πιλότο. Τα πιάτα έφταναν άψογα στημένα, αλλά σχεδόν ποτέ δεν τα άγγιζε. Εκείνο το βράδυ το μενταγιόν με πουρέ τρούφας αναπαυόταν άθικτο μπροστά του, σαν έργο τέχνης που κανείς δεν τολμάει να καταστρέψει. Είχαν περάσει 10 χρόνια από τότε που έχασε τη σύζυγό του Σοφία και το γιο του Γιάννη σε ένα τραγικό ατύχημα στην Εθνική Οδό Αθηνών-Θεσσαλονίκης. 10 χρόνια από τότε που η σιρήνα ενός ασθενοφόρου τον έκανε να καταρρεύσει από μέσα προς τα έξω. Από τότε οι επιχειρήσεις του άνθησαν, οι επενδύσεις του τριπλασιάστηκαν. Αλλά ο Αλέξανδρος δεν ζούσε πια, απλώς επιβίωνε. Και ήταν σε εκείνο το γωνιακό τραπέζι, πάντα κρατημένο ακόμα και χωρίς να υπάρχει ανάγκη, που επέτρεπε στον εαυτό του να θυμάται για λίγα λεπτά όλα όσα απέφευγε κατά τη διάρκεια της ημέρας. Η Κατερίνα, η εκτελεστική του βοηθός εδώ και 15 χρόνια, ήταν ίσως το μόνο άτομο που καταλάβαινε την έκταση του κενού του. Τον παρακολουθούσε να μαραζώνει κάθε χρόνο, κρυμμένο πίσω από υπολογιστικά φύλλα, εξαγορές και ατελείωτες συναντήσεις. Όσο και αν προσπαθούσε, ποτέ δεν κατάφερνε να τον κάνει να δεχτεί μια πρόσκληση για οποιαδήποτε εκδήλωση που δεν ήταν αυστηρά επαγγελματική. «Κύριε Παπαδόπουλε, ο καφές σας», ανακοίνωσε ο σερβιτόρος τοποθετώντας το φλιτζάνι μπροστά του. Ένας δυνατός εσπρέσο, χωρίς ζάχαρη, άλλη μια τελετουργία που εκπληρώθηκε. Ο Αλέξανδρος έγνεψε χωρίς να κοιτάξει τον άνδρα. Το βλέμμα του ήταν καρφωμένο στο παράθυρο, όπου η ψηλή βροχή άρχιζε να θολώνει τα τζάμια. Οι σταγόνες κατέβαιναν σχηματίζοντας τυχαία σχέδια που μερικές φορές συγχωνεύονταν, σαν δάκρυα που συναντιούνται στο πρόσωπο κάποιου που κλαίει. Αλλά εκείνο το βράδυ κάτι έσπασε τον κύκλο. Πριν προλάβει να αφήσει το φλιτζάνι να αγγίξει τα χείλη του, ένιωσε μια παρουσία να πλησιάζει. Δεν ήταν ο σερβιτόρος, ούτε ένας γνωστός, ούτε καν κάποιος με εμφάνιση που θα έπρεπε να βρίσκεται εκεί. Ήταν μια νεαρή γυναίκα, κακοντημένη, με μαύρα μαλλιά δεμένα με ένα χαλαρό λαστιχάκι, κρατώντας στην αγκαλιά της ένα αγοράκι λιγότερο από 1 έτους, τυλιγμένο σε μια κουβέρτα πολύ λεπτή για τον άνεμο του Σεπτεμβρίου. Είχε καστανά μάτια, κουρασμένα, αλλά ακόμα έντονα. «Μπορώ να φάω τα περισσεύματα?» Η ερώτηση έγινε με χαμηλή φωνή, σχεδόν ένα ντροπιασμένο ψιθύρισμα. Ο μέτρ του εστιατορίου πλησίαζε ήδη με γρήγορα και σταθερά βήματα, έτοιμος να διώξει την εισβολέα από αυτό το κομψό περιβάλλον. Αλλά δεν ήταν η φωνή της που άγγιξε τον Αλέξανδρο, ήταν το βλέμμα του αγοριού. Ο Νίκος, όπως τα μάθαινε αργότερα, δεν έλεγε τίποτα, δεν έκλαιγε, δεν οικέτευε. Απλώς κοιτούσε. Με τα μεγάλα, περίεργα και ελαφρώς λαμπερά μάτια του παρατηρούσε εκείνο το πιάτο σαν να κοιτάζει μια φωτιά σε μια κρύα νύχτα. «Όλα εντάξει». Ο Αλέξανδρος σήκωσε το χέρι του σταματώντας το μέτρ. «Μπορεί να μείνει». Ένας ψίθυρος αποδοκιμασίας διέτρεξε τα κοντινά τραπέζια. Άνθρωποι που πλήρωναν περιουσίες για αυτή την αποκλειστικότητα δεν περίμεναν να μοιραστούν το χώρο με κάποιον σαν κι αυτήν. Ο Αλέξανδρος ενστικτωδώς έσπρωξε το πιάτο προς την κατεύθυνση της νεαρής γυναίκας. «Μπορείς να το πάρεις», είπε με μια φωνή που δεν είχε χρησιμοποιήσει εδώ και πολύ καιρό. Μια φωνή που δεν ήταν του επιχειρηματία, αλλά του ανθρώπου που κάποτε ήξερε τι σημαίνει συμπόνια.
Εκείνη δεν το άρπαξε όπως ένας απελπισμένος, αλλά το τύλιξε με ένα καθαρό και ξεθοριασμένο πανί, σαν να φυλάει κάτι ιερό. Με το μωρό ακόμα στην αγκαλιά της, κάθισε στο πάτωμα δίπλα στο τραπέζι, πήρε ένα πλαστικό κουτάλι και άρχισε να ταΐζει το αγόρι με μικρές κινήσεις φροντίδας που ο Αλέξανδρος δεν είχε δει από τις ημέρες που η Σοφία τραγουδούσε στον Γιάννη πριν κοιμηθεί. «Πώς τον λένε?» ρώτησε ο Αλέξανδρος, εκπλήσοντας τον εαυτό του με το ενδιαφέρον. «Νίκος», απάντησε εκείνη, χωρίς να σηκώσει τα μάτια της. «Έκλεισε 10 μήνες την περασμένη εβδομάδα. Κανείς στο εστιατόριο δεν κινήθηκε. Καμία λέξη δεν υπόθηκε, αλλά όλοι παρακολουθούσαν. Μερικοί με ενόχληση, άλλοι με περιφρόνηση. Ο Αλέξανδρος, ωστόσο, δεν έπαιρνε τα μάτια του από το αγόρι. Με κάθε κουταλιά το παιδί χαμογελούσε, έβγαζε έναν απαλό ήχο ευχαρίστησης, σαν αυτός ο πουρές από μόνος του να ήταν αρκετός για να φέρει ζεστασιά στον κόσμο. «Και εσύ πώς σε λένε?» συνέχισε ο Αλέξανδρος, ενώ έκανε ένα διακριτικό σήμα στον σερβιτόρο να φέρει περισσότερο φαγητό. Ελένη Νικολάου». Επιτέλους σήκωσε το βλέμμα της, καχύποπτη για την ξαφνική ευγένεια. Ήταν συνηθισμένοι να την διώχνουν, όχι να τη συμπεριφέρονται σαν άνθρωπο. Ο σερβιτόρος επέστρεψε με ένα πιάτο ραβιόλι με σάλτσα μανιταριών και ένα ποτήρι χυμό πορτοκάλι. Τα τοποθέτησε στο τραπέζι χωρίς να κρύψει εντελώς τη δυσφορία του. «Παρακαλώ, κάθισε στο τραπέζι». Ο Αλέξανδρος έδειξε την καρέκλα απέναντί του. Η Ελένη δίστασε. Κανείς δεν την προσκαλούσε να καθίσει πουθενά για τόσο πολύ καιρό που η χειρονομία έμοιαζε με παγίδα. «Δεν θα σας κάνω κακό», διαβεβαίωσε ο Αλέξανδρος, παρατηρώντας τον δισταγμό της. «Απλώς θα ήθελα να φάτε σωστά». Με προσεκτικές κινήσεις, η Ελένη βολεύτηκε στην καρέκλα, τακτοποιώντας τον Νίκο στην αγκαλιά της. Το μωρό, νιώθοντας την άνεση του μαξιλαρωμένου καθίσματος, χαμογέλασε πιο ανοιχτά. «Από πού έρχεστε?» ρώτησε ο Αλέξανδρος, προσπαθώντας να μην ακουστεί παρεμβατικός. «Από παντού και από πουθενά», απάντησε εκείνη, φυσώντας μια κουταλιά ραβιόλι πριν την προσφέρει στον Νίκο. «Είμαστε στην Αθήνα εδώ και 6 μήνες. Πριν μέναμε στη Θεσσαλονίκη, αλλά...» Σταμάτησε, σαν κάποιες ιστορίες να ήταν πολύ βαριές για να τις μοιραστεί με ξένους. Ο Αλέξανδρος δεν επέμεινε. Γνώριζε καλά το βάρος των ανολοκλήρωτων ιστοριών. Εκείνη τελείωσε να ταΐζει τον Νίκο και μετά, μόνο τότε, έφαγε μερικές μπουκές για τον εαυτό της, κοιτάζοντας πάντα γύρω της, σαν να μπορούσε ανα πάσα στιγμή να διωχθεί. «Ευχαριστώ», είπε τελικά σηκωνόμενη. «Πρέπει να φύγουμε». «Περίμενε». Ο Αλέξανδρος τράβηξε το πορτοφόλι του. Η Ελένη οπισθοχώρησε. Το πρόσωπό της σκλήρινε. «Δεν ζητάω χρήματα, μόνο φαγητό». Ο Αλέξανδρος σταμάτησε, νιώθοντας το βάρος αυτών των λέξεων. Η περηφάνεια της, ακόμα και στη χειρότερη κατάσταση, τον εντυπωσίασε. «Βρέχει», είπε, βάζοντας το πορτοφόλι στη θέση του. «Μπορώ τουλάχιστον να καλέσω ένα ταξί για εσάς». «Έχουμε πού να μείνουμε», απάντησε τακτοποιώντας την κουβέρτα γύρω από τον Νίκο. «Αλλά ευχαριστώ και πάλι για το φαγητό». Ευχαρίστησε με ένα σχεδόν αδιόρατο νεύμα και έφυγε. Ο Αλέξανδρος έμεινε, αλλά εκείνη η σκηνή δεν τον εγκατέλειψε. Στην έξοδο του εστιατορίου σταμάτησε κάτω από τη μαρκίζα, παρατηρώντας τη βροχή που τώρα έπεφτε με περισσότερη δύναμη. Είδε την Ελένη να διασχίζει το δρόμο, προστατεύοντας τον Νίκο με το ίδιο της το σώμα, χωρίς να νοιάζεται αν βραχεί η ίδια. Κάτι σε αυτή την εικόνα τον άγγιξε βαθιά. Ήταν αφοσίωση σε καθαρή κατάσταση. Ήταν αγάπη χωρίς προϋποθέσεις ή προσδοκίες. Μπήκε στη θωρακισμένη Μερσέντες του και ζήτησε από τον οδηγό να τον πάει σπίτι. Στη διαδρομή τα μάτια του έπιαναν λεπτομέρειες της πόλης που συνήθως αγνοούσε. Άνθρωποι που κοιμούνταν σε γέφυρες, ολόκληρες οικογένειες στεγασμένες σε αυτοσχέδιες σκηνές, η κραυγαλαία ανισότητα που η Αθήνα προσπαθούσε να κρύψει πίσω από τους επιβλητικούς ουρανοξύστες της. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, ο Αλέξανδρος Παπαδόπουλος ένιωσε κάτι πέρα από την απάθεια που τον κατανάλωνε. Μια δυσφορία, μια ανησυχία, μια σπίθα από κάτι που δεν μπορούσε να ονομάσει. Ή ίσως δεν ήθελε. Φτάνοντας στο τριώροφο ρετυρέ του στη Γλυφάδα, άφησε τον οδηγό και έμεινε μόνος στο ημίφος του σαλονιού. Η σιωπή του διαμερίσματος, πριν τόσο οικία, τώρα έμοιαζε εκκοφαντική. Εκείνη η συνάντηση είχε ξυπνήσει κάτι που κοιμόταν για μια ολόκληρη δεκαετία. Και ο Αλέξανδρος ήξερε ότι από εκείνη τη νύχτα τίποτα δεν θα ήταν όπως πριν. Αν αυτή η ιστορία σας ενδιαφέρει, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να δώσετε like,
«Πείτε μας από ποια πόλη μας βλέπετε», συνεχίζουμε. Τις επόμενες μέρες, ο Αλέξανδρος προσπάθησε να επιστρέψει στη ρουτίνα του. Συναντήσεις, αναφορές, επενδύσεις. Αλλά υπήρχε κάτι διαφορετικό. Το γραφείο του στην Παπαντόπουλο Στεκ, που καταλάμβανε ολόκληρο τον όροφο ενός από τα πιο επιβλητικά κτίρια της Λεωφόρου Κηφισίας, φαινόταν μικρότερο, ασφικτικό. Τα αθωρακισμένα γυάλινα παράθυρα, που πριν του προσέφεραν μια αίσθηση ασφάλειας, τώρα έμοιαζαν να τον φυλακίζουν. «Είστε καλά, κύριε», ρώτησε η Κατερίνα, παρατηρώντας ότι ο Αλέξανδρος κοιτούσε την πόλη εκεί κάτω με ένα διαφορετικό βλέμμα. «Είμαι», απάντησε αυτόματα, χωρίς να απομακρύνει τα μάτια του από το παράθυρο. «Εκείνη η οικογένεια εκεί κάτω, μπορείς να τη δεις, κοντά σε εκείνο το φορτηγό φαγητού». Η Κατερίνα πλησίασε προσαρμόζοντας τα γυαλιά της. «Ναι, τι συμβαίνει με αυτούς? Χαμογελούν όλοι τους». Ο Αλέξανδρος συνοφριώθηκε, σαν να προσπαθούσε να αποκρυπτογραφήσει ένα πολύπλοκο ένιγμα. Πώς μπορεί κάποιος να χαμογελάει έτσι μέσα στο χάος? Η Κατερίνα τον παρατήρησε προσεκτικά. Σε 15 χρόνια ποτέ δεν τον είχε δει να κάνει τέτοιου είδους παρατήρηση. Κάτι είχε αλλάξει. «Η συνάντηση με τους Κινέζους επενδυτές είναι προγραμματισμένη για τις 3», σχολίασε, προσπαθώντας να τον επαναφέρει στην εταιρική πραγματικότητα. «Ανυπομονούν να γνωρίσουν τη νέα τεχνολογία αναγνώρισης προσώπου». Ο Αλέξανδρος απλώς έγνεψε, επιστρέφοντας στο γραφείο του. Πάνω σε αυτό, 3 οθόνες έδειχναν γραφήματα, τιμές και αριθμούς που μέχρι πριν από λίγες μέρες ήταν όλη του η ζωή. Τώρα έμοιαζαν κενά νοήματος. Όταν το ρολόι έδειξε μεσημέρι, πήρε το σακάκι του και βγήκε χωρίς να ειδοποιήσει, αφήνοντας την Κατερίνα μπερδεμένη. Δεν ήταν στη συνήθειά του να φεύγει χωρίς πρόγραμμα, χωρίς οδηγό, χωρίς προορισμό. Ο Αλέξανδρος οδήγησε το δικό του αυτοκίνητο, μια συμπεριφορά που δεν είχε υιοθετήσει εδώ και χρόνια. Όταν σταματούσε στο φανάρι της Λεωφόρου Κηφισίας, έβλεπε πρόσωπα που πριν αγνοούσε. Η γυναίκα που πουλούσε καραμέλες στο φανάρι, το αγόρι που καθάριζε παρμπρίζ, ο ηλικιωμένος που κρατούσε μια ταμπέλα ζητώντας βοήθεια για να αγοράσει φάρμακα. Όλοι αυτοί, αόρατοι μέχρι τότε, τώρα είχαν μορφή, περίγραμμα, ιστορία. Χωρίς να το αντιληφθεί, τα βήματά του τον οδήγησαν στην περιοχή του Εκάλη, όχι στην κομψή γειτονιά, αλλά στις παρυφές της, όπου οι επαύλεις έδιναν τη θέση τους σε αυτοσχέδιες κοινότητες. Στάθμευσε το αυτοκίνητο και περπάτησε, αγνοώντας τα έκπληκτα βλέμματα των κατοίκων που έβλεπαν έναν άνδρα με ιταλικό κοστούμι να περπατά σε εκείνα τα στενά δρομάκια. Ήταν τότε που είδε ένα παλιό μπλε σκούρο πάλιο, σταθμευμένο πίσω από μια εγκαταλελειμμένη εκκλησία. Το πίσω τζάμι ήταν σπασμένο, αντικατεστημένο από ένα κομμάτι πλαστικό και κολλητική ταινία. Στο πίσω κάθισμα, κρεμασμένη σε μια αυτοσχέδια κρεμάστρα, υπήρχε μια μικρή και πολύχρωμη μπλούζα. Μια μπλούζα μωρού. Η καρδιά του επιτάχυνε. Εκεί κοιμόταν με το γιο της. Δεν πλησίασε. Απλώς παρατηρούσε από απόσταση, κρυμμένος πίσω από έναν τοίχο, καλυμμένο με γκράφιτι. Ώρες αργότερα είδε την Ελένη να πλησιάζει, κουβαλώντας σακούλες σούπερ μάρκετ και τον Νίκο στην αγκαλιά της. Το αγόρι φαινόταν πιο χλωμό από τη νύχτα στο εστιατόριο. Η Ελένη άνοιξε το αυτοκίνητο με δυσκολία, έβαλε το μωρό στο πίσω κάθισμα και άρχισε να οργανώνει αυτό που φαινόταν να είναι το δείπνο. Ψωμί, ένα κομμάτι μορταδέλα, μια υπερόριμη μπανάνα. Ο Αλέξανδρος ένιωσε κάτι να σφίγγει στο στήθος του. Ένα συναίσθημα σχεδόν ξεχασμένο. Ήταν ενοχή, συμπόνια ή απλά ανθρωπιά που αναδιόταν από έναν μακρύ ύπνο. Την επόμενη μέρα έφυγε νωρίτερα από το γραφείο και πάλι. Αυτή τη φορά πέρασε από ένα σούπερ μάρκετ και αγόρασε πάνες, βρεφική φόρμουλα, παιδικές τροφές και ένα δοχείο με ζεστή σούπα από το εστιατόριο κοντά στο κτίριό του. Άφησε τη σακούλα κοντά στο αυτοκίνητο, όπου η Ελένη σίγουρα θα την έβρισκε, αλλά δεν έμεινε να δει. Δεν ήθελε να αναγνωριστεί, δεν ήθελε ευγνωμοσύνη. Αυτή η τελετουργία επαναλήφθηκε για εβδομάδες. Κάθε μέρα ο Αλέξανδρος άφηνε κάτι διαφορετικό. Μια κουβέρτα για το κρύο που εντυνόταν, καθαρά ρούχα για τον Νίκο, φάρμακα για τη γρίπη, εκπαιδευτικά παιχνίδια. Και πάντα, ζεστό και θρεπτικό φαγητό. Κάθε φορά ένιωθε εκείνον τον κόμπο στο στήθος του να χαλαρώνει λίγο. Κάθε φορά επέστρεφε στο σπίτι, νιώθοντας λιγότερο άδειος. Η Κατερίνα άρχισε να παρατηρεί τις αλλαγές στη συμπεριφορά του αφεντικού της. Τα ακανόνιστα ωράρια,
οι ξαφνικές έξοδοι, το λιγότερο βαρύ παρουσιαστικό. Σκέφτηκε ότι θα μπορούσε να εμπλέκεται με κάποιον, ίσως ένα νέο ειδήλιο. Αλλά γνώριζε τον Αλέξανδρο πολύ καλά για να ξέρει ότι δεν επρόκειτο για αυτό. «Χρειάζομαι να βρεις μια διεύθυνση για μένα», ζήτησε ένα πρωί, δίνοντάς της ένα χαρτί με τον αριθμό μιας πινακίδας αυτοκινήτου. Απόλυτη διακριτικότητα, Κατερίνα. Εκείνη έγνεψε καταφατικά, περίεργη. Σε λίγες ώρες είχε την πληροφορία. Το μπλε πάλιο ήταν καταχωρημένο στο όνομα του Δημήτρη Νικολάου με διεύθυνση στη Θεσσαλονίκη. Μια γρήγορη πρόσθετη έρευνα αποκάλυψε ότι ο Δημήτρης είχε πέσει θύμα ενός σοβαρού εργατικού ατυχήματος σε μια κατασκευή περίπου πριν από 1 χρόνο. Η είδηση δεν ανέφερε την τρέχουσα κατάστασή του. «Πρέπει να είναι ο σύζυγός της», μουρμούρισε ο Αλέξανδρος στον εαυτό του όταν έλαβε τις πληροφορίες. Κομμάτια του παζλ ενώνονταν στο μυαλό του. Εκείνο το βράδυ άφησε περισσότερα από φαγητό και προμήθειες. Άφησε έναν φάκελο με αρκετά χρήματα για 3 μήνες ενίκιο σε ένα αξιοπρεπές μέρος και ένα χειρόγραφο γράμμα χωρίς υπογραφή. Για την Ελένη και τον Νίκο αυτό δεν είναι φιλανθρωπία. Είναι απλώς μια όθηση για να ξεκινήσετε ξανά. Αξίζετε περισσότερα από ένα αυτοκίνητο ως καταφύγιο. Τα χρήματα είναι για ενίκιο, αρκετά για να εγκατασταθείτε ενώ βρίσκεις δουλειά. Δεν χρειάζεται να ξέρεις ποιος είμαι, απλά να ξέρεις ότι σας υποστηρίζω. Δύναμη. Αλλά το επόμενο πρωί όταν πέρασε από το μέρος, το αυτοκίνητο ήταν ακόμα εκεί. Ο φάκελος ωστόσο είχε εξαφανιστεί. Τις επόμενες μέρες συνέχισε την τελετουργία του, αλλά τώρα με περισσότερο άγχος. Περίμενε να δει το αυτοκίνητο να φεύγει, που θα σήμαινε ότι η Ελένη είχε δεχτεί τη βοήθειά του και είχε βρει ένα καλύτερο μέρος. Αλλά το πάλιο παρέμενε, μέρα με τη μέρα. Ένα βράδυ διακινδύνευσε να πλησιάσει περισσότερο. Το αυτοκίνητο ήταν άδειο, ανήσυχος. Περίμενε για ώρες μέχρι που τελικά είδε την Ελένη να πλησιάζει, κρατώντας τον Νίκο. Το αγόρι έβηχε βίαια. «Είναι έτσι εδώ και μέρες», μουρμούρισε στον εαυτό της, ενώ προσπαθούσε να βολέψει τον γιο της στο πίσω κάθισμα. «Θα περάσει, αγάπη μου, θα περάσει». Ο Αλέξανδρος ένιωσε μια παρόρμηση να αποκαλυφθεί, να προσφέρει άμεση βοήθεια, αλλά συγκρατήθηκε. Κάτι του έλεγε ότι η Ελένη θα αρνιόταν. Η περηφάνεια της ήταν πολύ μεγάλη. Έπρεπε να βρει άλλο δρόμο. Ήταν τότε που παρατήρησε ένα χαρτί να πέφτει από την τσέπη της, ενώ τακτοποιούσε τον Νίκο. Μια μικρή λευκή κάρτα με έναν αριθμό τηλεφώνου. Όταν εκείνη μπήκε στο αυτοκίνητο, ο Αλέξανδρος πλησίασε αθόρυβα και πήρε την κάρτα. Γραμμή υποστήριξης. Παπαντόπουλος ΤΕΚ. Σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης καλέστε. Ήταν ο αριθμός της γραμμής ανώνυμων καταγγελιών της εταιρείας του, που διανεμόταν σε όλα τα προϊόντα για την αναφορά σφαλμάτων ή προτάσεων. Πώς είχε φτάσει αυτό στα χέρια της Ελένης? Πιθανότατα προερχόταν από κάποια από τις σακούλες φαγητού που είχε αφήσει. 2 νύχτες αργότερα, όταν η βροχή μαστίγωνε την Αθήνα, το κινητό του χτύπησε στις 3 το πρωί. Ήταν η Κατερίνα. «Κύριε Παπαδόπουλε, συγγνώμη που σας ξυπνάω, αλλά λάβαμε ένα μήνυμα στη γραμμή υποστήριξης. Κανονικά δεν θα σας ενοχλούσα για αυτό, αλλά το άτομο αναφέρει συγκεκριμένα το όνομά σας». «Τι λέει το μήνυμα?» Ο Αλέξανδρος ήταν ήδη όρθιος, ντυνόταν βιαστικά. «Μόνο 2 λέξεις, βοήθησέ μας, και μετά πες το στον άνθρωπο του εστιατορίου». Μου φάνηκε περίεργο και... Ο Αλέξανδρος δεν περίμενε το τέλος της φράσης. Εντόπισε την τοποθεσία αυτής της κλήσης Κατερίνα. Τώρα, σε 20 λεπτά, οδηγούσε όπως δεν το έκανε εδώ και χρόνια, διασχίζοντας την πόλη στο βροχερό ξημέρωμα. Το πάλιο εξακολουθούσε να βρίσκεται στο ίδιο μέρος, αλλά τώρα με τα εσωτερικά φώτα αναμένα. Μέσα από το πλαστικό που αντικαθιστούσε το τζάμι, μπορούσε να δει την απόγνωση στα μάτια της Ελένης. Στάθμευσε απότομα και έτρεξε προς το αυτοκίνητο. Όταν η Ελένη τον είδε, τα μάτια της διευρύνθηκαν σε αναγνώριση. «Είσαι εσύ», είπε. Τα δάκρυα ανακατεύονταν με τη βροχή στο πρόσωπό της. «Ήσουν εσύ όλο αυτό το διάστημα». Ο Νίκος ήταν ξαπλωμένος στο πίσω κάθισμα, το μικρό σώμα του έτρεμε ανεξέλεγκτα, το δέρμα του κόκκινο από τον πυρετό. Ο Αλέξανδρος δεν δίστασε. Έβγαλε το σακάκι του, τύλιξε το παιδί και το πήρε στην αγκαλιά του. «Πάμε στο νοσοκομείο», είπε, με μια σταθερότητα που δεν είχε νιώσει εδώ και χρόνια. «Τώρα». Η Ελένη δεν διαμαρτυρήθηκε. Μπήκε στο αυτοκίνητο του Αλέξανδρου και κράτησε τον Νίκο στην αγκαλιά της ενώ εκείνος οδηγούσε. Η σιωπή μεταξύ τους ήταν πυκνή,
γεμάτη με αδιατύπωτες ερωτήσεις, αλλά εκείνη τη στιγμή μόνο η ζωή του Νίκου είχε σημασία. «Γιατί το κάνεις αυτό?» ρώτησε τελικά η Ελένη με τρεμάμενη φωνή. «Γιατί νοιάζεσαι για εμάς?» Ο Αλέξανδρος κράτησε τα μάτια του στο δρόμο, τα χέρια του σφίγγοντας το τιμόνι. Πώς να εξηγήσει ότι σε εκείνο το μικρό πυρετικό στα χέρια της είχε βρει μια αντανάκλαση του γιου που είχε χάσει? Πώς να πει ότι, βλέποντάς την να παλεύει μόνη της, έβρισκε έναν σκοπό που νόμιζε ότι δεν θα είχε ποτέ ξανά? «Επειδή μου επιστρέψατε κάτι που είχα χάσει», απάντησε απλά, ενώ στάθμευε στην είσοδο των επιγόντων περιστατικών του νοσοκομείου Ιπποκράτης, του πιο φημισμένου της Αθήνας. «Και τώρα είναι η σειρά μου να βοηθήσω». Στο νοσοκομείο, η ρεσεψιονίστ κοίταξε με καχυποψία το ασυνήθιστο ζευγάρι. Έναν άνδρα με βρεγμένο κοινωνικό πουκάμισο που κρατούσε ένα πυρετικό μωρό, συνοδευόμενο από μια νεαρή γυναίκα με φθαρμένα ρούχα και ατιμέλητα μαλλιά. «Χρειάζομαι τα στοιχεία της ασφάλειας και τα έγγραφα του παιδιού», είπε η υπάλληλος, μόλις που σήκωσε τα μάτια της από τον υπολογιστή. «Δεν έχουμε ασφάλεια», απάντησε η Ελένη με χαμηλή φωνή από ντροπή. Η γυναίκα αναστέναξε ανυπόμονα. «Τότε θα πρέπει να πάτε στο ΕΣΥ. Αυτό είναι ιδιωτικό νοσοκομείο». Ο Αλέξανδρος, μέχρι τότε σιωπηλός, έκανε ένα βήμα μπροστά. Τα μάτια του, συνήθως απόμακρα, τώρα έκαιγαν με μια ένταση που έκανε τη ρεσεψιονίστ να υποχωρήσει στην καρέκλα της. «Το όνομά μου είναι Αλέξανδρος Παπαδόπουλος», ανακοίνωσε, η φωνή του ήρεμη αλλά φορτισμένη με εξουσία. «Αν ένα παιδί αρρωστήσει περισσότερο λόγω αμέλειας, θα αγοράσω ολόκληρο αυτό το νοσοκομείο και θα απολύσω όλους, από τον επιστάτη μέχρι τον διευθυντή». Η σιωπή που ακολούθησε διακόπηκε μόνο από το αδύναμο κλάμα του Νίκου. Η υπάλληλος χλώμιασε, αναγνωρίζοντας τελικά τον άνδρα μπροστά της. Έναν από τους μεγαλύτερους επιχειρηματίες της χώρας, του οποίου το πρόσωπο εμφανιζόταν τακτικά στα εξώφυλλα επιχειρηματικών περιοδικών. Φυσικά, κύριε Παπαδόπουλε, θα καλέσω έναν γιατρό αμέσως». Αρκούσαν δευτερόλεπτα για να μεταφερθεί ο Νίκος βιαστικά για περίθαλψη. Ο Αλέξανδρος και η Ελένη ακολούθησαν την νοσοκόμα στον λευκό και αποστηρωμένο διάδρομο μέχρι μια αίθουσα εξετάσεων όπου μια παιδίατρος τους περίμενε ήδη. «Πνευμονία», διέγνωσε η γιατρός αφού εξέτασε προσεκτικά τον Νίκο. «Θα χρειαστεί να τον νοσηλεύσουμε για ενδοφλέβια, αντιβιωτικά και παρακολούθηση». Η Ελένη έσφιξε το χέρι του Αλέξανδρου ενστικτωδώς, μια χειρονομία που εξέπληξε και τους δύο. «Θα γίνει καλά», ρώτησε με φωνή που έτρεμε. «Το προλάβαμε εγκαίρως», διαβεβαίωσε η γιατρός. «Αλλά για λίγο, μερικές ακόμα μέρες χωρίς θεραπεία». Δεν ολοκλήρωσε τη φράση, αλλά το νόημα εωρήθηκε βαρύ στον αέρα. Ο Αλέξανδρος ένιωσε το στομάχι του να αναποδογυρίζει. Αν δεν είχε λάβει εκείνο το μήνυμα, αν το είχε αγνοήσει... «Θα ετοιμάσω την εισαγωγή», είπε η γιατρός, βγαίνοντας από την αίθουσα. Έμειναν μόνοι, η Ελένη καθισμένη στο φορείο, κρατώντας τον Νίκο που είχε αποκοιμηθεί από τη φαρμακευτική αγωγή, ο Αλέξανδρος όρθιος, ακόμα βρεγμένος από τη βροχή. Η σιωπή μεταξύ τους ζύγιζε τόνους. «Γιατί δεν χρησιμοποίησες τα χρήματα που άφησα?» ρώτησε τελικά ο Αλέξανδρος, η φωνή του περισσότερο πληγωμένη παρά κατηγορηματική. «Θα μπορούσες να είχες νοικιάσει ένα μέρος, να τον είχες πάει στο γιατρό νωρίτερα». Η Ελένη σήκωσε τα μάτια της, κόκκινα από την κούραση και τα δάκρυα. «Πώς να ξέρω ότι δεν θα είχε τίμημα μετά? Κανείς δεν δίνει τίποτα δωρεάν σε αυτόν τον κόσμο». Η απάντηση τον χτύπησε σαν γροθιά. Πόση δυσπιστία έπρεπε να έχει χτιστεί για να ερμηνευτεί μια χειρονομία βοήθειας ως απειλή. «Δεν θέλω τίποτα σε αντάλλαγμα», διαβεβαίωσε. «Ήθελα μόνο να βοηθήσω». «Γιατί?» επέμεινε εκείνη. «Υπάρχουν χιλιάδες άνθρωποι που χρειάζονται βοήθεια στην Αθήνα. Γιατί εμείς?» Ο Αλέξανδρος απέστρεψε το βλέμμα του προς το παράθυρο, όπου η βροχή εξακολουθούσε να μαστιγώνει την πόλη. Πώς να εξηγήσει κάτι που ούτε ο ίδιος δεν καταλάβαινε πλήρως? Όταν είδα τον Νίκο εκείνο το βράδυ στο εστιατόριο, άρχισε, οι λέξεις έβγαιναν με δυσκολία. Κάτι άλλαξε. Ήταν σαν να ξαναένιωθα μετά από πολύ καιρό. Η Ελένη τον μελέτησε για μια μεγάλη στιγμή. «Έχασες κάποιον, έτσι δεν είναι?» Ο Αλέξανδρος έγνεψε καταφατικά, ανίκανος να επεκταθεί. 10 χρόνια μετά, ο πόνος ήταν ακόμα πολύ νοπός για να μπει σε λέξεις. «Και εγώ επίσης», ομολόγησε εκείνη, τακτοποιώντας τον Νίκο στην αγκαλιά της. «Τον άντρα μου, τον Δημήτρη. Ατύχημα σε οικοδομή. Ήταν οικοδόμος». «Το ξέρω», παραδέχτηκε ο Αλέξανδρος. «Έψαξα για σας».
Τα μάτια της διευρύνθηκαν σε συναγερμό. «Όχι με αυτόν τον τρόπο», διευκρίνησε γρήγορα. «Ήθελα απλώς να καταλάβω την κατάστασή σας για να βοηθήσω καλύτερα. Δεν είχα προθέσεις». «Είσαι ο Αλέξανδρος Παπαδόπουλος», τον διέκοψε, σαν να εξηγούσε αυτό τα πάντα. Ιδιοκτήτης της Παπαντόπουλος Tech, των καταστημάτων Connecta, της εφαρμογής Pay Easy. Εσύ δεν βοηθάς ανθρώπους σαν εμάς χωρίς λόγο. Η δυσπιστία στη φωνή της ήταν αισθητή και ο Αλέξανδρος δεν μπορούσε να την κατηγορήσει. Η κοινωνική άβυσσος μεταξύ τους ήταν πολύ πραγματική για να αγνοηθεί. Πριν προλάβει να απαντήσει, η πόρτα άνοιξε και η νοσοκόμα μπήκε για να πάει τον Νίκο στο δωμάτιο. Η Ελένη την ακολούθησε, αφήνοντας τον Αλέξανδρο μόνο με τις σκέψεις του. Στο διάδρομο παρατήρησε έναν άνδρα να φωτογραφίζει διακριτικά με το κινητό του. Δεν έδωσε σημασία. Ήταν συνηθισμένος να αναγνωρίζεται. Απλώς δεν φανταζόταν τις συνέπειες που θα έφερνε αυτή η απλή φωτογραφία. Το επόμενο πρωί, ενώ η Ελένη κοιμόταν στην πολυθρόνα δίπλα στο κρεβάτι του Νίκου, ο Αλέξανδρος έλαβε ένα τηλεφώνημα από την Κατερίνα. «Κύριε, πρέπει να δείτε αυτό», η φωνή της ακουγόταν ανήσυχη. «Τι συνέβη?» «Είναι σε όλες τις ειδησεογραφικές πύλες. Δισεκατομμυριούχος της τεχνολογίας βρέθηκε σε νοσοκομείο με νεαρή μητέρα και μυστηριώδες παιδί. Υπάρχουν φωτογραφίες σας να κρατάτε το μωρό, να μπαίνετε στο Ιπποκράτης». Ο Αλέξανδρος έκλεισε τα μάτια του, μασάζοντας τους κροτάφους του. Γνώριζε καλά τον μηντιακό κύκλο. Μια μέρα ήταν ήρωας, την επόμενη κακός. Δεν τον ενδιέφερε τι έλεγαν για αυτόν, αλλά η Ελένη και ο Νίκος δεν άξιζαν αυτού του είδους την έκθεση. «Ποιος είναι ο τόνος των άρθρων?» ρώτησε, φοβούμενος την απάντηση. «Ανάμεικτος. Κάποιοι υπονοούν μια ερωτική σχέση. Άλλοι προτείνουν ότι το αγόρι θα μπορούσε να είναι γιος σας. Τα σχόλια στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είναι... Λοιπόν, ξέρετε πόσο σκληροί μπορεί να είναι οι άνθρωποι». Ο Αλέξανδρος κοίταξε την Ελένη, ακόμα κοιμισμένη, αγνοώντας την καταιγίδα που σχηματιζόταν. Είχε ήδη αρκετά προβλήματα. «Ετοίμασε μια επίσημη ανακοίνωση», έδωσε οδηγίες. «Πες μόνο ότι βοηθάω μια οικογένεια σε δυσκολία χωρίς λεπτομέρειες και δες με το νομικό τμήμα πώς μπορούμε να εμποδίσουμε τη δημοσίευση εικόνων του αγοριού». Έκλεισε το τηλέφωνο και πλησίασε το παράθυρο. Εκεί κάτω μπορούσε ήδη να δει μερικούς φωτογράφους να στείνουν φρουρά στην είσοδο του νοσοκομείου. Η είδηση θα εξαπλωνόταν σαν φωτιά. Σε λίγες ώρες όλοι θα ήξεραν για την Ελένη και τον Νίκο. «Τι συνέβη?» Η φωνή της τον ξάφνιασε. Η Ελένη ήταν ξύπνια, παρατηρώντας τον με προσεκτικά μάτια. Ο Αλέξανδρος δίστασε. Πώς να εξηγήσει ότι εξαιτίας του η ιδιωτικότητά της είχε καταστραφεί? «Έχουμε ένα πρόβλημα», παραδέχτηκε τελικά. «Κάποιος μας φωτογράφησε χθες. Είναι στις ειδήσεις». Η Ελένη χλώμιασε. «Μιλάνε για μένα, για τον Νίκο». «Κάνουν εικασίες», επιβεβαίωσε. «Λυπάμαι. Αυτό συμβαίνει όταν είσαι δημόσιο πρόσωπο». Σηκώθηκε με τις γροθιές σφιγμένες. «Δεν καταλαβαίνεις, έτσι δεν είναι. Δεν μπορώ να έχω τη φωτογραφία μου στις εφημερίδες. Δεν μπορώ να έχω το όνομά μου εκτεθειμένο έτσι». Η ένταση της αντίδρασής της εξέπληξε τον Αλέξανδρο. Υπήρχε κάτι περισσότερο εκεί από την απλή ανησυχία για την ιδιωτικότητα. «Ελένη, τι συμβαίνει?» ρώτησε πλησιάζοντας προσεκτικά. «Υπάρχει κάτι που δεν γνωρίζω». Κοίταξε τον Νίκο που ακόμα κοιμόταν και μετά την πόρτα σαν να υπολόγιζε την πιθανότητα διαφυγής. Τελικά οι ώμοι της έπεσαν σε ήττα. «Φεύγω», ομολόγησε με χαμηλή φωνή. «Η οικογένεια του Δημήτρη θέλουν να μου πάρουν τον Νίκο». Ο Αλέξανδρος συνοφριώθηκε, μπερδεμένος. «Γιατί?» «Επειδή πιστεύουν ότι δεν έχω τις συνθήκες να τον μεγαλώσω», απάντησε. Τα δάκρυα άρχισαν να πέφτουν και ίσως έχουν δίκιο. «Κοίτα μας. Ζούμε σε ένα αυτοκίνητο χωρίς χρήματα για φαγητό ή γιατρό. Αλλά είσαι η μητέρα του. Είναι πλούσιοι», συνέχισε, αγνοώντας τη διακοπή. «Έχουν επιρροή στη Θεσσαλονίκη. Ο πατέρας του Δημήτρη είναι ιδιοκτήτης μιας κατασκευαστικής εταιρείας. Όταν ο Δημήτρης δίστασε αναζητώντας τις λέξεις, όταν έφυγε μου πρόσφεραν χρήματα για να παραδώσω τον Νίκο και να εξαφανιστώ. Σαν να ήταν εμπόρευμα, σαν ο γιος μου». Η φωνή της έσπασε. Ο Αλέξανδρος ένιωσε ένα κύμα οργής να μεγαλώνει μέσα του. Γνώριζε καλά αυτού του είδους το χειρισμό. Πλούσιοι άνθρωποι που χρησιμοποιούν τη δύναμή τους για να πάρουν αυτό που θέλουν, χωρίς να λαμβάνουν υπόψη τα συναισθήματα των άλλων. «Γι' αυτό δεν δέχτηκες τη βοήθειά μου», συμπέρανε. «Νόμιζες ότι κι εγώ ήθελα κάτι σε αντάλλαγμα».
Εκείνη έγνεψε καταφατικά, ντροπιασμένη. «Τα χρήματα που μου πρόσφερες ήταν πολλά. Σκέφτηκα ότι ίσως ήσουν επαφή τους, κάποιος που στάλθηκε για να με βρει. Και τώρα με αυτές τις φωτογραφίες στις εφημερίδες θα με βρουν», συμπλήρωσε, ο πανικός εμφανής στη φωνή της. «Θα ξέρουν ακριβώς που είμαστε». Ο Αλέξανδρος ένιωσε το βάρος της ευθύνης να πέφτει στους ώμους του. Ακούσια είχε εκθέσει την Ελένη και τον Νίκο ακριβώς τους ανθρώπους από τους οποίους έφευγαν. «Δεν θα αφήσω να τον πάρουν», εγγυήθηκε, εκπλήσοντας τον εαυτό του με τη σταθερότητα της φωνής του. «Έχω πόρους, Ελένη. Μπορώ να σας βοηθήσω νομικά». Τον κοίταξε, η δυσπιστία ακόμα παρούσα, αλλά τώρα αναμεμειγμένη με μια αδύναμη λάμψη ελπίδας. Γιατί νοιάζεσαι τόσο πολύ?» Ο Αλέξανδρος κοίταξε τον Νίκο, το μικρό στήθος που ανέβαινε και κατέβαινε σε ήρεμο ύπνο, τα μικροσκοπικά χεράκια που έπιαναν το σεντόνι. Και τότε, για πρώτη φορά σε 10 χρόνια, επέτρεψε στον εαυτό του να πει δυνατά αυτό που είχε κρατήσει στο βάθος της ψυχής του. «Επειδή έχασα τον γιο μου και τη σύζυγό μου σε ένα ατύχημα. Επειδή ξέρω τι σημαίνει να σου αρπάζουν τα πάντα σε μια στιγμή. Και δεν μπορώ...» Η φωνή του έσπασε. «Δεν μπορώ να μείνω ακίνητος βλέποντας αυτό να συμβαίνει σε άλλο άτομο». Η εξομολόγηση εωρήθηκε στον αέρα μεταξύ τους, ομή και ειλικρινής. Η Ελένη πλησίασε αργά και σε μια χειρονομία που εξέπληξε και τους δύο, άγγιξε απαλά τον μπράτσο του Αλέξανδρου. «Λυπάμαι για την απώλειά σου», είπε με μια ειλικρίνεια που τον αφόπλησε εντελώς. Εκείνη τη στιγμή κάτι αόρατο άλλαξε μεταξύ τους. Δεν ήταν πλέον απλώς ένας δισεκατομμυριούχος που βοηθούσε μια μητέρα σε δυσκολίες. Ήταν δύο σπασμένοι άνθρωποι που αναγνώριζαν τον πόνο ο ένας του άλλου. Η στιγμή διακόπηκε όταν η πόρτα άνοιξε και ένας γιατρός μπήκε για να εξετάσει τον Νίκο. Τα νέα ήταν καλά, το αντιβιωτικό λειτουργούσε, ο πυρετός είχε υποχωρήσει και η αναπνοή ήταν πιο κανονική. «Θα μπορέσει να πάρει εξιτήριο σε 2 μέρες, αν συνεχίσει να βελτιώνεται με αυτόν τον ρυθμό», ενημέρωσε ο γιατρός. Όταν έμειναν ξανά μόνοι, ο Αλέξανδρος πήρε μια απόφαση. «Έχω ένα άδειο διαμέρισμα στη Βουλιαγμένη», είπε. «Είναι ένα ασφαλές μέρος, με θηρορείο 24 ώρες. Μπορείτε να μείνετε εκεί μέχρι να επιλύσουμε αυτή την κατάσταση με την οικογένεια του Δημήτρη». Η Ελένη άνοιξε το στόμα της για να αρνηθεί, αλλά ο Αλέξανδρος την διέκοψε ευγενικά. «Δεν είναι φιλανθρωπία, Ελένη. Είναι το σωστό που πρέπει να γίνει. Σε παρακαλώ, άφησέ με να σας βοηθήσω». Κοίταξε τον Νίκο μετά το παράθυρο, όπου ήδη μπορούσε να δει φωτογράφους με τηλεφακούς να προσπαθούν να τραβήξουν εικόνες του δωματίου. Η κατάσταση είχε ξεφύγει εντελώς από τον έλεγχό της. «Εντάξει», συμφώνησε τελικά, «αλλά με έναν όρο». «Ποιον?» «Όταν ο Νίκος γίνει καλύτερα θέλω να εργαστώ. Δεν ξέρω να κάνω πολλά πράγματα, αλλά μαθαίνω γρήγορα. Δεν θέλω να ζω από χάρες για πάντα». Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε, νιώθοντας έναν γνήσιο σεβασμό για αυτή τη γυναίκα που, ακόμα και στις χειρότερες συνθήκες, διατηρούσε την αξιοπρέπειά της άθικτη. «Είμαι σίγουρος ότι μπορούμε να βρούμε κάτι», εγγυήθηκε. «Τώρα ξεκουράσου λίγο, έχουμε δύσκολες μέρες μπροστά μας». Καθώς η Ελένη αποκοιμήθηκε ξανά στην πολυθρόνα δίπλα στον γιο της, ο Αλέξανδρος έστειλε ένα μήνυμα στην Κατερίνα. «Ετοίμασε το διαμέρισμα στη Βουλιαγμένη. Θα έχουμε φιλοξενούμενους». Έξω από το νοσοκομείο, ο αριθμός των δημοσιογράφων αυξανόταν. Οι εικασίες πολλαπλασιάζονταν. Και στη Θεσσαλονίκη, η οικογένεια του Δημήτρη Νικολάου έβλεπε τις ειδήσεις με αυξανόμενο ενδιαφέρον. Η έξοδος από το νοσοκομείο σχεδιάστηκε με στρατιωτική ακρίβεια. Ενώ δεκάδες δημοσιογράφοι στείνονταν στην κύρια είσοδο, ο Αλέξανδρος, η Ελένη και ο Νίκος άφησαν το Ιπποκράτης από μια έξοδο υπηρεσίας, μέσα σε ένα βαν με σκούρα τζάμια. Η Κατερίνα, πάντα αποτελεσματική, είχε συντονίσει κάθε λεπτομέρεια για να διασφαλίσει ότι κανείς δεν θα τους ακολουθούσε μέχρι το διαμέρισμα στη Βουλιαγμένη. «Είναι προσωρινό», εξήγησε ο Αλέξανδρος καθώς ανέβαιναν με το ιδιωτικό ασανσέρ. «Μέχρι να επιλύσουμε την κατάσταση». Η Ελένη απλώς έγνεψε καταφατικά, κρατώντας τον Νίκο στην αγκαλιά της. Το αγόρι είχε αναρρώσει πλήρως, χαμογελώντας και μπαμπαλίζοντας σαν οι μέρες υψηλού πυρετού να μην είχαν υπάρξει ποτέ. Η παιδική ανθεκτικότητα ήταν κάτι που εκείνη ακόμα έβρισκε εκπληκτικό. Όταν η πόρτα του διαμερίσματος άνοιξε, η Ελένη έμεινε παραλυμένη. Το άδειο διαμέρισμα που ο Αλέξανδρος είχε αναφέρει ήταν, στην πραγματικότητα, μια διόροφη σοφίτα με πανοραμική θέα στο πάρκο του λαού. Κομψά έπιπλα, έργα τέχνης στους τοίχους,
μια κουζίνα που έμοιαζε βγαλμένη από περιοδικό διακόσμησης. «Αυτό είναι ένα διαμέρισμα?» ρώτησε, ανίκανη να κρύψει την έκπληξή της. Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε ντροπαλά. «Ήταν μια επένδυση. Ποτέ δεν έζησα πραγματικά εδώ». Η Κατερίνα που του συνόδευε έδειξε γρήγορα τους χώρους. Στο δεύτερο όροφο υπήρχε ένα δωμάτιο προετοιμασμένο ειδικά για τον Νίκο, με κούνια, μόνιτορ μωρού, πάνες, ρούχα και παιχνίδια. «Πώς κατάφερες όλα αυτά τόσο γρήγορα?» ρώτησε η Ελένη αγγίζοντας με θαυμασμό ένα πολύχρωμο περιστρεφόμενο παιχνίδι πάνω από την κούνια. «Η αποτελεσματικότητα είναι το επώνυμο της Κατερίνας», απάντησε ο Αλέξανδρος, ανταλλάσσοντας ένα βλέμμα ευγνωμοσύνης με τη βοηθό του. «Φρόντισα επίσης για μερικά ρούχα για εσάς», εξήγησε η Κατερίνα, δείχνοντας την ντουλάπα του κυρίου υπνοδωματίου. «Ελπίζω να πέτυχα τα μεγέθη». Η Ελένη άνοιξε τις πόρτες της ντουλάπας και βρήκε διάφορα απλά αλλά καλής ποιότητας ρούχα. Τίποτα εξεζητημένο ή εντυπωσιακό, μόνο πρακτικά και άνετα ρούχα. Η φροντίδα με την οποία είχαν επιλεγεί τη συγκίνησε. «Ευχαριστώ», είπε με φωνή που έτρεμε. «Σκεφτήκατε τα πάντα». «Το ψυγείο είναι γεμάτο», συνέχισε η Κατερίνα, επαγγελματική όπως πάντα. «Και άφησα μια λίστα με σημαντικές επαφές στο τραπέζι της κουζίνας. Ο αριθμός μου είναι πρώτος στη λίστα για οποιαδήποτε έκτακτη ανάγκη». Αφού έδειξε τη λειτουργία των ηλεκτρικών συσκευών και του συστήματος ασφαλείας, η Κατερίνα αποχαιρέτησε διακριτικά, αφήνοντας τον Αλέξανδρο και την Ελένη μόνους με τον Νίκο. Μια άβολη σιωπή εγκαταστάθηκε. Ήταν η πρώτη φορά που ήταν πραγματικά μόνοι, χωρίς την επίγουσα ανάγκη της ασθένειας του Νίκου ή την παρουσία γιατρών και νοσοκόμων. «Θα σας αφήσω να τακτοποιηθείτε», είπε τελικά ο Αλέξανδρος, κινούμενος προς την πόρτα. «Για οτιδήποτε, απλώς τηλεφωνήστε». «Δεν θα απομείνεις?» ρώτησε η Ελένη, εκπλήσοντας τον εαυτό της με την ερώτηση. Ο Αλέξανδρος σταμάτησε, το χέρι του ήδη στο πόμολο. «Νόμιζα ότι θα προτιμούσες την ιδιωτικότητα». «Ναι, αλλά...» δίστασε, αναζητώντας τις σωστές λέξεις. «Αυτό είναι το διαμέρισμά σου. Δεν θέλω να σε διώξω». «Έχω το δικό μου μέρος», διαβεβαίωσε. «Μείνε ήσυχη». Η Ελένη έγνεψε καταφατικά, καταπνίγοντας την παράξενη αίσθηση απογοήτευσης. Ένα μέρος της ήθελε να μείνει, όχι από φόβο ή ανασφάλεια, αλλά επειδή η παρουσία του είχε γίνει παράξενα καθησυχαστική. «Αύριο θα περάσω από εδώ για να δούμε πώς θα προχωρήσουμε με το νομικό ζήτημα», είπε ο Αλέξανδρος. «Θα κανονίσω μια συνάντηση με την καλύτερη δικηγόρο οικογενειακού δικαίου που γνωρίζω». «Πόσο θα κοστίσει όλο αυτό?» ρώτησε η Ελένη, η ανησυχία εμφανής στη φωνή της. Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε ευγενικά. «Μην ανησυχείς για αυτό τώρα. Ξεκουράσου», φρόντισε τον Νίκο. «Τα υπόλοιπα θα τα επιλύσουμε αργότερα». Αφού έφυγε, η Ελένη περιηγήθηκε αργά στο διαμέρισμα, με τον Νίκο στην αγκαλιά της, ακόμα χωρίς να πιστεύει την ανατροπή που είχε πάρει η ζωή της σε λίγες μέρες. Από την ανέχεια ενός παλιού αυτοκινήτου, σε μια σοφίτα πολυτελείας. Από την ανωνυμία στα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων. Από την απόγνωση στην ελπίδα. Έβαλε τον Νίκο για ύπνο στην καινούρια κούνια, παρατηρώντας πώς προσαρμόστηκε αμέσως στην άνεση του μαλακού στρώματος. Τα παιδιά προσαρμόζονταν με ευκολία. Των ενηλίκων ήταν η δυσκολία στην αποδοχή των αλλαγών. Στο κύριο υπνοδωμάτιο δοκίμασε τον ντους με άφθονο ζεστό νερό, μια πολυτέλεια που δεν απολάμβανε εδώ και μήνες. Φόρεσε μια καινούρια πιτζάμα αρωματισμένη και ξάπλωσε στο κρεβάτι king size, βυθιζόμενη στα μαλακά μαξιλάρια. Αλλά δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Σκεφτόταν τον Αλέξανδρο, το μυστήριο που αντιπροσώπευε. Έναν ισχυρό άνδρα, σεβαστό και φοβερό στον επιχειρηματικό κόσμο, που νοιαζόταν τόσο πολύ για μια ανήπαντρη άστεγη μητέρα και τον άρρωστο γιο της. Γιατί η απώλεια της οικογένειας εξηγούσε εν μέρη, αλλά υπήρχε κάτι περισσότερο εκεί, κάτι που ακόμα δεν μπορούσε να αποκρυπτογραφήσει. Το επόμενο πρωί ξύπνησε με τον ήχο του κουδουνιού. Στο θυροτηλέφωνο είδε το πρόσωπο του Αλέξανδρου. «Έφερα πρωινό», ανακοίνωσε όταν άνοιξε την πόρτα. Στα χέρια του μια σακούλα με ψωμιά, φρούτα και χυμούς. Η Ελένη χαμογέλασε, παρατηρώντας ότι φορούσε πιο καθημερινά ρούχα, τζιν και πόλο μπλούζα, αντί για το συνηθισμένο κοστούμι. Έμοιαζε νεότερος έτσι, λιγότερο εκφοβιστικός. «Ο Νίκος κοιμάται ακόμα», τον ενημέρωσε, οδηγώντας τον στην κουζίνα. Καθώς οργάνωναν το πρωινό στο τραπέζι, ο Αλέξανδρος την παρατηρούσε διακριτικά. Με τα πλημμένα μαλλιά, καινούρια ρούχα και χωρίς τους μαύρους κύκλους ανησυχίας, η Ελένη
αποκάλυπτε μια απλή και φυσική ομορφιά που πριν ήταν συσκοτισμένη από την κούραση και τη βρωμιά. «Κοιμηθήκατε καλά?» ρώτησε, σερβίροντας χυμό πορτοκάλι. «Όπως δεν είχα κοιμηθεί εδώ και πολύ καιρό», παραδέχτηκε. Ούτε θυμόμουν πια πως ήταν ένα πραγματικό κρεβάτι. Η απλότητα με την οποία εκτιμούσε πράγματα που για εκείνον ήταν απολύτως βασικά τον συγκίνησε. «Η δικηγόρος θα μας συναντήσει εδώ στις 10», πληροφόρησε ο Αλέξανδρος. «Το όνομά της είναι Αθηνά Γεωργίου. Είναι η καλύτερη στο οικογενειακό δίκαιο και έχει ήδη ενημερωθεί για την περίπτωσή σου». Η Ελένη έγνεψε καταφατικά. Η αγωνία επέστρεφε. «Πιστεύεις ότι έχω πιθανότητες ενάντια σε μια πλούσια και με επιρροή οικογένεια?» «Είσαι η μητέρα», απάντησε σταθερά. «Και είσαι μια καλή μητέρα, Ελένη. Οποιοσδήποτε μπορεί να το δει από τον τρόπο που φροντίζεις τον Νίκο, ακόμα και στις χειρότερες συνθήκες. Αυτό μετράει πολύ για οποιονδήποτε δικαστή». Πριν προλάβουν να συνεχίσουν τη συζήτηση, άκουσαν το κλάμα του Νίκου από το μόνιτορ μωρού. Η Ελένη σηκώθηκε αμέσως, αλλά ο Αλέξανδρος την σταμάτησε με μια απαλή χειρονομία. «Μπορώ?» ρώτησε διστακτικά. «Να τον φέρω, εννοώ». Η ερώτηση την εξέπληξε, αλλά έγνεψε καταφατικά. Ο Αλέξανδρος ανέβηκε τις σκάλες και από το μόνιτορ μπορούσε να τον ακούσει να μιλάει απαλά στον Νίκο. Λίγα λεπτά αργότερα κατέβηκε με το αγόρι στην αγκαλιά του, κρατώντας το με ένα μείγμα φροντίδας και φόβου, σαν να κουβαλούσε κάτι πολύτιμο και εύθραυστο. «Νομίζω ότι ενέκρινε την καινούρια κούνια», σχολίασε ο Αλέξανδρος, καθώς καθόταν με τον Νίκο στην αγκαλιά του. Το αγόρι τον κοιτούσε με περιέργεια, τα μεγάλα καστανά μάτια του καρφωμένα στο πρόσωπό του. Η Ελένη ετοίμασε το φαγητό του Νίκου, παρατηρώντας την αλληλεπίδραση μεταξύ των δύο. Υπήρχε μια γλυκύτητα στον τρόπο που ο Αλέξανδρος κοιτούσε τον γιο της, κάτι σχεδόν πατρικό που τη συγκίνησε και την τρόμαξε ταυτόχρονα. Η δικηγόρος έφτασε ακριβώς στις 10. Η Αθηνά Γεωργίου ήταν μια γυναίκα μέσης ηλικίας, με κοντά γκρίζα μαλλιά και διαπεραστικό βλέμμα. Δινόταν με διακριτική κομψότητα και μιλούσε με την αυτοπεποίθηση κάποιου που γνωρίζει βαθιά το επάγγελμά του. «Ας πάμε κατευθείαν στο θέμα», είπε μετά τις συστάσεις. «Η κατάσταση είναι περίπλοκη, αλλά όχι αδύνατη. Οι παππούδες από την πλευρά του πατέρα έχουν πόρους, αλλά εσύ είσαι η βιολογική μητέρα με πλήρη δικαιώματα. Μπορούν να ισχυριστούν ότι δεν έχεις οικονομικές συνθήκες να μεγαλώσεις το παιδί, αλλά αυτό αντιμετωπίζεται εύκολα». «Πώς?» ρώτησε η Ελένη, ανήσυχη. «Με μια σταθερή δουλειά και κατάλληλη στέγαση», απάντησε η Αθηνά πραγματιστικά. «Ο Αλέξανδρος με ενημέρωσε ήδη ότι θα φροντίσει και για τα δύο». Η Ελένη έριξε ένα έκπληκτο βλέμμα στον Αλέξανδρο, που απλώς έγνεψε διακριτικά. «Έχουμε μια θέση συντονίστριας κοινωνικής ευθύνης στην Παπαντόπουλος Τεκ», εξήγησε. «Κάποιον που θα βοηθά στην κατεύθυνση πόρων για κοινωνικά έργα που πραγματικά κάνουν τη διαφορά. Νομίζω ότι η προσωπική σου εμπειρία θα ήταν πολύτιμη σε αυτή τη θέση». Η Ελένη ανοιγόκλεισε τα μάτια, δύσπιστη. «Αλλά δεν έχω εκπαίδευση, εταιρική εμπειρία, τίποτα από αυτά». «Έχεις κάτι πιο πολύτιμο», τη διέκοψε ο Αλέξανδρος. «Γνώση από πρώτο χέρι για το τι πραγματικά κάνει τη διαφορά στη ζωή όσων έχουν ανάγκη. Τα υπόλοιπα μπορείς να τα μάθεις». Η Αθηνά έβηξε, επαναφέροντάς του στο νομικό ζήτημα. «Επιπλέον πρέπει να αποδείξουμε ότι ποτέ δεν εγκατέλειψες τον γιο σου. Απλώς αναζητούσες καλύτερες συνθήκες. Οι ανώνυμες δωρεές που έκανε ο Αλέξανδρος θα είναι χρήσιμες για να δείξουμε ότι είχες κοινοτική υποστήριξη». «Και τι γίνεται με τις ειδήσεις, τις φωτογραφίες στο νοσοκομείο?» ρώτησε η Ελένη. «Δεν θα τις χρησιμοποιήσουν εναντίον μου». «Πιθανότατα θα προσπαθήσουν», παραδέχτηκε η Αθηνά. «Αλλά μπορούμε να αντιστρέψουμε την κατάσταση, να δείξουμε ότι ακόμα και σε ακραίες δυσκολίες αναζήτησες ιατρική φροντίδα για τον γιο σου, αποδεικνύοντας την αφοσίωσή σου στην ευημερία του». Η συνάντηση συνεχίστηκε για μία ακόμη ώρα, με την Αθηνά να περιγράφει λεπτομερώς στρατηγικές και να ζητά πληροφορίες για την οικογένεια του Δημήτρη. Όταν η δικηγόρος τελικά αποχαιρέτησε, η Ελένη ένιωθε ταυτόχρονα ελπιδοφόρα και εξαντλημένη. «Πιστεύεις πραγματικά ότι έχω πιθανότητες?» ρώτησε τον Αλέξανδρο όταν έμειναν μόνοι ξανά. «Είμαι βέβαιος», απάντησε με πεποίθηση. «Κανείς που βλέπει πώς φροντίζεις τον Νίκο δεν μπορεί να αμφισβητήσει ότι η θέση του είναι μαζί σου». Η Ελένη ένιωσε τα δάκρυα να αναβλύζουν. Πόσο καιρό είχε να ακούσει λόγια υποστήριξης και εμπιστοσύνης. Από την αναχώρηση του Δημήτρη είχε αντιμετωπίσει τα πάντα μόνη της,
επικρινόμενοι από κάποιους, αγνοημένοι από άλλους, κρινόμενοι από όλους. «Ευχαριστώ», ψιθύρισε, σκουπίζοντας γρήγορα τα μάτια της, «για όλα». Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε, ένα γνήσιο χαμόγελο που φώτιζε τα μάτια του με έναν τρόπο που η Κατερίνα δεν είχε δει εδώ και χρόνια. «Μη με ευχαριστείς ακόμα. Έχουμε πολλή δουλειά μπροστά μας». Τις μέρες που ακολούθησαν, η Ελένη προσαρμόστηκε στο νέο διαμέρισμα και στη νέα ρουτίνα. Ο Αλέξανδρος εμφανιζόταν καθημερινά, πάντα φέρνοντας κάτι καινούριο, ένα παιχνίδι για τον Νίκο, ένα βιβλίο για εκείνη, νέα για τη διαδικασία. Σιγά σιγά η αρχική δυσπιστία έδινε τη θέση της σε μια προσεκτική φιλία. Μια εβδομάδα μετά την έξοδό τους από το νοσοκομείο, ο Αλέξανδρος την πήγε να γνωρίσει την έδρα της Παπαντόπουλος Τεχ. Το επιβλητικό κτίριο στη Λεωφόρο Κηφισίας εκφόβησε την Ελένη, όπως και τα περίεργα βλέμματα των υπαλλήλων όταν πέρασαν από το λόμπι. «Όλοι ξέρουν ποια είμαι», ρώτησε, άβολα. «Ξέρουν ότι είσαι σημαντική για μένα», απάντησε απλά ο Αλέξανδρος. «Και αυτό είναι το μόνο που χρειάζεται να ξέρουν». Στον 10ο όροφο της έδειξε το γραφείο που θα ήταν δικό της, έναν ευάερο χώρο με θέα στην πόλη. «Θα ξεκινήσεις επίσημα την επόμενη εβδομάδα. Η Κατερίνα θα σε βοηθήσει να προσαρμοστείς». «Και ο Νίκος?» «Έχουμε έναν εταιρικό παιδικό σταθμό στο 2ο όροφο», εξήγησε ο Αλέξανδρος. «Θα είναι καλά φροντισμένος ενώ εργάζεσαι». Η Ελένη διέσχισε το γραφείο με τα δάχτυλά της, αγγίζοντας το ευγενές ξύλινο γραφείο, την εργονομική καρέκλα, τον υπολογιστή τελευταίας τεχνολογίας. Έμοιαζε με αδύνατο όνειρο. «Γιατί κάνεις όλα αυτά?» ρώτησε τελικά, την ερώτηση που δεν άφηνε το μυαλό της. «Ξέρω ότι μίλησες για την απώλειά σου, αλλά αυτό ξεπερνά τη συμπόνια, έτσι δεν είναι?» Ο Αλέξανδρος έμεινε σιωπηλός για μια μεγάλη στιγμή, κοιτάζοντας από το παράθυρο την πόλη που απλωνόταν από κάτω. «Όταν έχασα τη Σοφία και τον Γιάννη», άρχισε με ελεγχόμενη φωνή, «έχασα επίσης τον σκοπό μου. Πέρασα 10 χρόνια χτίζοντας μια οικονομική αυτοκρατορία χωρίς κανένα νόημα. Ξυπνούσα, εργαζόμουν, κοιμόμουν. Ένας άδειος κύκλος. Μετά σε είδα σε εκείνο το εστιατόριο να ταΐζεις τον Νίκο με τόση αγάπη, με τόσο λίγα στα χέρια σου». Γύρισε να την αντιμετωπίσει, τα μάτια του έλαμπαν με συγκρατημένο συναίσθημα. Ήταν σαν ένα χαστούκι στο πρόσωπο. Είχες όλα όσα έχουν σημασία. Εκείνη την αγάπη, εκείνη τη σύνδεση, ακόμα κι αν δεν είχες τίποτα υλικό. Κι εγώ είχα όλα όσα μπορούσαν να αγοράσουν τα χρήματα, αλλά ήμουν εντελώς άδειος. Η Ελένη ένιωσε την καρδιά της να σφίγγεται. Για πρώτη φορά είδε πέρα από τον δισεκατομμυριούχο, πέρα από τον ευεργέτη. Είδε μόνο έναν σπασμένο άνθρωπο που προσπαθούσε να ανακατασκευάσει κάποιο νόημα για την ύπαρξή του. «Βοηθάμε ο ένας τον άλλον, λοιπόν», είπε απαλά. Ο Αλέξανδρος έγνεψε καταφατικά, ευγνώμων για την κατανόηση. «Φαίνεται πως ναι». Καθώς έφευγαν από το κτίριο, κάτω από το περίεργο βλέμμα των υπαλλήλων, κανείς από τους δύο δεν αντιλήφθηκε την παρουσία ενός μεγαλύτερου άνδρα που τους παρακολουθούσε από την άλλη πλευρά του δρόμου. Ο Σταύρος Νικολάου, πατέρας του Δημήτρη, είχε έρθει προσωπικά στην Αθήνα, αφού είδε τις ειδήσεις για την ύφη του και τον εγγονό του. Με μία απότομη χειρονομία, έβγαλε το κινητό του από την τσέπη και πληκτρολόγησε. «Τους βρήκα», είπε ξερά, «και δεν μου αρέσει καθόλου αυτό που βλέπω. Αν αυτή η ιστορία σας ενδιαφέρει, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να δώσετε like, πείτε μας από ποια πόλη μας βλέπετε, συνεχίζουμε». Ο πρώτος μήνας της Ελένης στην Παπαντόπουλος Τεκ ήταν ένας στρόβιλος νέων εμπειριών, να ξυπνάει σε ένα ευρύχωρο διαμέρισμα, να αφήνει τον Νίκο στον εταιρικό παιδικό σταθμό, να κάθεται σε ένα γραφείο με το δικό της όνομα στην πόρτα. Όλα έμοιαζαν μέρος ενός ονείρου από το οποίο φοβόταν ότι θα ξυπνήσει ανά πάσα στιγμή. Τα περίεργα βλέμματα των συναδέλφων σύντομα έδωσαν τη θέση τους σε γνήσιο σεβασμό. Η Ελένη μάθαινε γρήγορα και έφερνε μια μοναδική προοπτική στα κοινωνικά έργα της εταιρείας. Εκεί που τα στελέχη έβλεπαν αριθμούς και στατιστικά, εκείνη έβλεπε πρόσωπα και ιστορίες. Οι προτάσεις της για συνεργασίες με καταφύγια και προγράμματα κατάρτισης για άστεγους εγκρίθηκαν γρήγορα από το Διοικητικό Συμβούλιο. «Μεταμορφώνει στο τμήμα κοινωνικής ευθύνης μας», σχολίασε η Κατερίνα κατά τη διάρκεια ενός γεύματος. «Ο Αλέξανδρος είχε δίκιο για σένα». Η Ελένη χαμογέλασε ντροπαλά. Εξακολουθούσε να νιώθει εκτός τόπου σε εκείνον τον εταιρικό κόσμο με τους σιωπηρούς κώδικες και τη δική του γλώσσα, αλλά ήταν αποφασισμένη να αποδείξει την αξία της.
«Πώς είναι?» ρώτησε, προσπαθώντας να ακουστεί αδιάφορη. Ο Αλέξανδρος είχε ταξιδέψει στη Silicon Valley εδώ και μια εβδομάδα για διαπραγματεύσεις με πιθανούς επενδυτές. «Διαφορετικός», απάντησε η Κατερίνα, παρατηρώντας την με περιέργεια. «Πιο εστιασμένος, πιο παρόν. Έχουν περάσει χρόνια που δεν τον έχω δει έτσι». Το σχόλιο άφησε την Ελένη σκεπτική. Η σχέση μεταξύ αυτής και του Αλέξανδρου είχε εξελιχθεί σε κάτι που δεν μπορούσε να ορίσει με σαφήνεια. Δεν ήταν ρομαντισμός, αν και μερικές φορές έπιανε βλέμματά του που υπονοούσαν κάτι περισσότερο από φιλία. Δεν ήταν απλώς ευγνωμοσύνη, αν και ήταν αιώνια ευγνώμων για όλα όσα είχε κάνει. Ήταν μια ιδιαίτερη σύνδεση, γεννημένη από εξαιρετικές περιστάσεις, τροφοδοτούμενη από κοινές απώλειες και αναγεννημένες ελπίδες. Κάθε βράδυ, παρά τη διαφορά ώρας, ο Αλέξανδρος τηλεφωνούσε για να μάθει πώς ήταν. Ρωτούσε για τη δουλειά της, για την πρόοδο του Νίκου, για την πορεία της δικαστικής διαδικασίας. Η Ελένη αντιλαμβανόταν ότι περίμενε με ανυπομονησία αυτές τις κλήσεις, προετοιμάζοντας νοητικά ιστορίες για να διηγηθεί, κρατώντας τις μικρές νίκες της ημέρας για να τις μοιραστεί μαζί του. Ο Νίκος, που τώρα ήταν σχεδόν ενός έτους, φαινόταν επίσης να νιώθει την απουσία του Αλέξανδρου. Κάθε φορά που χτυπούσε το τηλέφωνο, τα ματάκια του έλαμπαν με προσδοκία. «Είναι σχεδόν σαν να είμαστε οικογένεια», μουρμούρισε η Ελένη στον εαυτό της ένα βράδυ, παρατηρώντας τον Νίκο να κοιμάται ήρεμα στην κούνια του. Η σκέψη την τρόμαξε και την παρηγόρησε στον ίδιο βαθμό. Την παραμονή της επιστροφής του Αλέξανδρου, η Ελένη έλαβε ένα απροσδόκητο τηλεφώνημα από την Αθηνά Γεωργίου. «Οι Νικολάου κατέθεσαν επίσημο αίτημα κηδαιμονίας», ενημέρωσε η δικηγόρος χωρίς περιστροφές. «Ισχυρίζονται ότι εγκατέλειψες τον εγγονό τους για μήνες και επανεμφανίστηκες μόνο όταν βρήκες έναν πλούσιο χορηγό». Η Ελένη ένιωσε το αίμα της να παγώνει. «Αυτό δεν είναι αλήθεια. Ποτέ δεν εγκατέλειψα τον Νίκο. Απλώς ήμουνα...» «Το ξέρω», καθησύχασε η Αθηνά. «Αλλά παίζουν σκληρά. Προσέλαβαν τον Μάρκο Αντωνίου, δικηγόρο ειδικευμένο σε υποθέσεις κηδαιμονίας για οικογένειες υψηλής οικονομικής επιφάνειας, και χρησιμοποιούν τις φωτογραφίες από το νοσοκομείο και την ξαφνική αλλαγή στη ζωή σου ως απόδειξη οπορτουνισμού. Τι κάνουμε? Ήδη ετοιμάζω την αντίκρουσή μας. Έχουμε υπέρ σου την τρέχουσα σταθερότητα, την εργασιακή σχέση και κυρίως το γεγονός ότι ποτέ δεν σταμάτησες να φροντίζεις τον Νίκο, ακόμα και στις χειρότερες συνθήκες. Θα ζητήσουμε μια ψυχοκοινωνική αξιολόγηση που θα αποδεικνύει την ικανότητά σου ως μητέρα». Μετά το τηλεφώνημα, η Ελένη κάθισε στον καναπέ, τρέμοντας. Η πιθανότητα να χάσει τον Νίκο ήταν αβάσταχτη. Ήταν το μόνο που της είχε απομείνει μετά την απώλεια του Δημήτρη, ο μοναδικός της δεσμός με τον άνδρα που αγάπησε. Όταν το θηροτηλέφωνο χτύπησε αναγγέλλοντας έναν επισκέπτη, η Ελένη φαντάστηκε ότι θα ήταν η Κατερίνα, που περιστασιακά περνούσε για να ελέγξει αν χρειάζονταν κάτι, αλλά ανοίγοντας την πόρτα βρήκε έναν άνδρα μέσης ηλικίας, με γκρίζα μαλλιά και σκληρή έκφραση. «Σταύρο», ψιθύρισε αναγνωρίζοντας τον πεθερό της, που δεν είχε δει εδώ και σχεδόν ένα χρόνο. Ο Σταύρος Νικολάου μπήκε χωρίς να προσκληθεί. Τα μάτια του περιδιάβαιναν κριτικά το πολυτελές διαμέρισμα. «Βλέπω ότι τα πήγες καλά, Ελένη». Εκείνη κατάπιε με δυσκολία, νιώθοντας την καρδιά της να επιταχύνει. «Τι θέλεις, Σταύρο, πώς με βρήκες?» «Όλη η Ελλάδα ξέρει που είσαι», απάντησε με περιφρόνηση. «Η νέα προστατευόμενη του μεγιστάνα της τεχνολογίας. Μια συγκινητική ιστορία για τις εφημερίδες, έτσι δεν είναι?» Η φωνή του έσταζε σαρκασμό. Η Ελένη παρέμεινε σταθερή, αν και εσωτερικά έτρεμε. «Αν ήρθες για να δημιουργήσεις προβλήματα, σε παρακαλώ να φύγεις. Ο Νίκος κοιμάται». «Νίκος», επανέλαβε. Το όνομα ακούστηκε παράξενο στο στόμα του. «Ο εγγονός μου. Αίμα από το αίμα μου. Γιος του γιού μου που έφυγε. Ήταν και ο σύζυγός μου», αντέτεινε η Ελένη με φωνή που έτρεμε. «Και ο Νίκος είναι ο γιος μου». Ο Σταύρος έκανε ένα βήμα προς το μέρος της, εκφοβιστικός. «Ένας γιος που δεν έχεις τη δυνατότητα να μεγαλώσεις, ζώντας από τις ελεημοσύνες ενός δισεκατομμυριούχου που προφανώς θέλει κάτι σε αντάλλαγμα». Η προσβολή χτύπησε την Ελένη σαν χαστούκι. «Δεν ξέρεις για τι πράγμα μιλάς. Ο Αλέξανδρος μας βοηθάει επειδή σε αγοράζει», διέκοψε ο Σταύρος ψυχρά, «και χρησιμοποιεί τον εγγονό μου ως νόμισμα ανταλλαγής για τη ένοχη συνείδησή του. Νομίζεις ότι δεν έψαξα για αυτόν? Ο άνθρωπος έχασε την οικογένειά του και τώρα θέλει να την αντικαταστήσει με τη δική μου».
Η Ελένη ένιωσε την οργή να μεγαλώνει, αντικαθιστώντας τον αρχικό φόβο. «Φύγε από εδώ, Σταύρο. Δεν έχεις το δικαίωμα να εισβάλλεις στο σπίτι μου και να κάνεις αυτές τις κατηγορίες». «Σπίτι», γέλασε πικρά. «Τίποτα από αυτά δεν είναι δικό σου, Ελένη. Είναι όλα δικά του. Το διαμέρισμα, η δουλειά, τα ρούχα που φοράς και όταν βαρεθεί τι θα μείνει για σένα. Για τον Νίκο». Τα λόγια του άγγιξαν μια βαθιά ανασφάλεια που η Ελένη προσπαθούσε να αγνοήσει. Όσο ευγνώμων κι αν ήταν στον Αλέξανδρο, όσο κι αν εμπιστευόταν τις προθέσεις του, η ανισότητα μεταξύ τους ήταν ένα αδιαμφισβήτητο γεγονός. Τι θα συνέβαινε αν μια μέρα απλώς άλλαζε γνώμη? «Έχω μια πρόταση», συνέχισε ο Σταύρος, διαμορφώνοντας τη φωνή του σε πιο συμφιλιωτικό τόνο. «Γύρνα στη Θεσσαλονίκη μαζί μας. Σου δίνω ένα δικό σου σπίτι, στο όνομά σου. Μια δουλειά στην κατασκευαστική. Πραγματική σταθερότητα, όχι αυτή την προσωρινή φαντασίωση». Η προσφορά την ευνηδίασε. Ήταν ακριβώς αυτό που ο Σταύρος είχε αρνηθεί να προσφέρει ένα χρόνο πριν, όταν ουσιαστικά την έδιωξε από τη Θεσσαλονίκη μετά το ατύχημα του Δημήτρη. «Γιατί τώρα?» ρώτησε καχύποπτη. «Πριν από ένα χρόνο μου είπες ότι δεν ήμουν τίποτα για την οικογένειά σου, ότι ο Νίκος θα ήταν καλύτερα χωρίς εμένα». Ο Σταύρος είχε την αξιοπρέπεια να φανεί αμήχανος. «Κάναμε λάθη και ήμασταν σε πένθος. Αλλά ο Νίκος είναι ο εγγονός μας και εσύ λοιπόν ήσουν η σύζυγος του γιού μου». «Ήμουν». Η Ελένη σήκωσε ένα φρύδι. «Ακόμα είμαι. Ο θάνατος δεν ακυρώνει τον γάμο στην καρδιά μου, Σταύρο». Ο άνδρας αναστέναξε, περνώντας το χέρι του από τα γκρίζα μαλλιά του. Για μια στιγμή η Ελένη διέκρινε σε αυτόν τον πατέρα που ο Δημήτρης τόσο αγαπούσε, όχι τον σκληρό άνθρωπο που την είχε απορρίψει. «Απλώς σκέψου το», ζήτησε, πιο ήπια. «Για τον Νίκο αξίζει να γνωρίσει τις ρίζες του, να μεγαλώσει κοντά στην οικογένεια του πατέρα του». Προτού η Ελένη προλάβει να απαντήσει, άκουσαν τον ήχο του κλειδιού στην πόρτα. Ο Αλέξανδρος μπήκε, κουβαλώντας βαλίτσες και μια σακούλα με δώρα. Βλέποντας τον Σταύρο, πάγωσε στιγμιαία. «Συγγνώμη, δεν ήξερα ότι είχες επισκέψεις», είπε. Το βλέμμα του εναλλασσόταν μεταξύ της Ελένης και του μεγαλύτερου άνδρα. «Αλέξανδρε, αυτός είναι ο Σταύρος Νικολάου», παρουσίασε η Ελένη με ένταση. «Πατέρας του Δημήτρη, πεθερός μου». Οι δύο άνδρες μετρήθηκαν σιωπηλά. Ο Αλέξανδρος έτεινε το χέρι του, που ο Σταύρος δέχτηκε μετά από μια αισθητή δισταγμό. «Κύριε Νικολάου», χαιρέτησε ο Αλέξανδρος επίσημα, «φαντάζομαι ότι είστε εδώ για να δείτε τον εγγονό σας». «Μεταξύ άλλων», απάντησε ο Σταύρος, ο τόνος και πάλι σκληρός. «Όπως το να καταλάβω τι είδους ενδιαφέρον έχει ένας ανήπαντρος δισεκατομμυριούχος για την ύφη μου και τον εγγονό μου». Ο Αλέξανδρος δεν κλονίστηκε από την πρόκληση. Το ίδιο ενδιαφέρον που θα έπρεπε να έχει κάθε αξιοπρεπής άνθρωπος όταν βλέπει μια νεαρή μητέρα και ένα παιδί να χρειάζονται βοήθεια. «Βοήθεια», επανέλαβε ο Σταύρος σαρκαστικά. «Έτσι το ονομάζετε. Είναι ξεκάθαρο για τον καθένα ότι οι προθέσεις σας ξεπερνούν τη χριστιανική φιλανθρωπία, κύριε Παπαδόπουλε». Η Ελένη παρενέβη πριν η κατάσταση κλιμακωθεί. «Ο Σταύρος έφευγε ήδη», είπε σταθερά, ανοίγοντας την πόρτα. «Θα μιλήσουμε άλλη μέρα όταν τα συναισθήματα θα είναι πιο ελεγχόμενα». Ο Σταύρος έριξε ένα τελευταίο προκλητικό βλέμμα στον Αλέξανδρο προτού κατευθυνθεί προς την πόρτα. «Σκέψου την πρότασή μου, Ελένη, για τον Νίκο». Μετά προς τον Αλέξανδρο. «Αυτό δεν τελείωσε, κύριε Παπαδόπουλε». Όταν η πόρτα έκλεισε, η σιωπή βάρινε μεταξύ τους. Ο Αλέξανδρος άφησε τις βαλίτσες στο πάτωμα, εμφανώς ταραγμένος από τη συνάντηση. «Ποια πρόταση?» ρώτησε τελικά. Η Ελένη εξήγησε την προσφορά του Σταύρου, το σπίτι, τη δουλειά, την επιστροφή στη Θεσσαλονίκη. Κατέθεσε επίσης αίτημα κηδαιμονίας, πρόσθεσε, με φωνή που έτρεμε ελαφρά. «Η Αθηνά με κάλεσε σήμερα». Ο Αλέξανδρος έγνεψε καταφατικά, επεξεργαζόμενος την πληροφορία. Ήταν αναμενόμενο. Αισθάνονται ότι χάνουν τον έλεγχο της κατάστασης. «Κι αν έχουν δίκιο», ρώτησε η Ελένη χαμηλόφωνα. «Για εμάς εννοώ. Για όλο αυτό που δεν είναι πραγματικό». Ο Αλέξανδρος την κοίταξε, έκπληκτος. «Τι εννοείς?» «Όλα συνέβησαν τόσο γρήγορα, Αλέξανδρε. Σε 2 μήνες πέρασα από άστεγη σε εταιρικό στέλεχος που ζει σε μια σοφίτα. Μερικές φορές ούτε εγώ η ίδια το πιστεύω. Πώς να περιμένω ότι θα το πιστέψει ένας δικαστής?» Εκείνος πλησίασε, αγγίζοντας απαλά το μπράτσο της. «Είναι πραγματικό, Ελένη. Η δουλειά σου είναι πραγματική. Κάνεις τη διαφορά. Η αγάπη σου για τον Νίκο είναι πραγματική». Ή δίστασε, αναζητώντας την κατάλληλη λέξη.
Η φιλία μας είναι πραγματική. Η Ελένη ένιωσε τη ζεστασιά του χεριού του, την παρηγοριά της παρουσίας του. Ήθελε απεγνωσμένα να τον πιστέψει. «Και αν μια μέρα βαρεθείς?» Η ερώτηση ξέφυγε πριν προλάβει να τη συγκρατήσει. «Αν αποφασίσεις ότι έχεις κάνει αρκετά για μας», η πληγή στα μάτια του Αλέξανδρου ήταν άμεση και βαθιά. «Αυτό πιστεύεις για μένα, ότι απλώς διασκεδάζω, παίζοντας τον Ευεργέτη, μέχρι να βαρεθώ?» «Όχι», διαμαρτυρήθηκε, αλλά ο Σταύρος άγγιξε ένα ευαίσθητο σημείο. «Όλα αυτά είναι δικά σου, Αλέξανδρε. Το διαμέρισμα, η δουλειά, η νομική ασφάλεια. Αν κάποια μέρα αυτό τελειώσει, πού θα βρεθώ? Πώς θα προστατεύσω τον Νίκο?» Ο Αλέξανδρος υποχώρησε, πληγωμένος. «Νόμιζα ότι με εμπιστευόσουν». «Σε εμπιστεύομαι», διαβεβαίωσε. «Αλλά πρέπει να είμαι και ρεαλίστρια. Για πρώτη φορά βρίσκομαι σε θέση να εξασφαλίσω ένα μέλλον για το παιδί μου. Πρέπει να σκεφτώ όλες τις πιθανότητες». Η σιωπή βάρινε μεταξύ τους ξανά, γεμάτη με ανίποτα λόγια και μπερδεμένα συναισθήματα. «Αγόρασα κάτι για τον Νίκο», είπε τελικά ο Αλέξανδρος, παίρνοντας τη σακούλα με τα δώρα. «Ένα αρκουδάκι από την Καλιφόρνια. Σκέφτηκα ότι θα μπορούσε να του αρέσει». Η ξαφνική αλλαγή θέματος ευνηδίασε την Ελένη, αλλά δέχτηκε τη διέξοδο που προσφέρθηκε από την έντονη συζήτηση. «Θα το λατρέψει. Κοιμάται τώρα, αλλά μπορείς να του το δώσεις αύριο». Ο Αλέξανδρος έγνεψε καταφατικά, αφήνοντας το δώρο στον καναπέ. «Νομίζω ότι θα φύγω. Είμαι κουρασμένος από το ταξίδι». «Αλέξανδρε», τον φώναξε η Ελένη όταν ήταν ήδη στην πόρτα. «Ευχαριστώ που επέστρεψες». Χαμογέλασε λυπημένα. «Θα επιστρέφω πάντα, Ελένη, αυτό είναι που δεν έχεις καταλάβει ακόμα». Αφού έφυγε, η Ελένη πήγε στο δωμάτιο του Νίκου. Το αγόρι κοιμόταν ήρεμα, αγνοώντας τις καταιγίδες που σχηματίζονταν γύρω του. Άγγιξε τα απαλά μαλλιά του γιού της, τόσο όμοια με του Δημήτρη, και ένιωσε τα δάκρυα να έρχονται. Ήθελε το καλύτερο για τον Νίκο, πάντα ήθελε. Αλλά τι θα ήταν καλύτερο? Η σταθερότητα που προσφέρθηκε από τους παππούδες από την πλευρά του πατέρα, με ρίζες και οικογενειακή ιστορία. Ή ο νέος κόσμος που ο Αλέξανδρος είχε ανοίξει για αυτούς, γεμάτος δυνατότητες αλλά και αβεβαιότητες. Το επόμενο πρωί, φτάνοντας στο γραφείο, βρήκε έναν φάκελο πάνω στο γραφείο της. Μέσα, ένα έγγραφο ιδιοκτησίας του διαμερίσματος στη Βουλιαγμένη, μεταβιβασμένο στο όνομά της. Και έναν τραπεζικό λογαριασμό με ένα σημαντικό ποσό, επίσης στο όνομά της. Ένα σημείωμα συνόδευε τα έγγραφα με την κομψή καλλιγραφία του Αλέξανδρου. «Για να μην αμφιβάλλεις ποτέ ξανά για τη θέση σου σε αυτόν τον κόσμο. Αυτό δεν αφορά εμένα ή τα συναισθήματά μου. Αφορά εσένα και τον Νίκο που έχετε την ασφάλεια που αξίζετε, ανεξάρτητα από το τι θα συμβεί μεταξύ μας». Η Ελένη κράτησε το χαρτί στο στήθος της, τα δάκρυα έτρεχαν ελεύθερα. Σε όλη της τη ζωή, κανείς, εκτός από τον Δημήτρη, δεν είχε επιδείξει τέτοιο επίπεδο κατανόησης και σεβασμού για τις ανασφάλειές της. Στον πάνω όροφο του κτηρίου, ο Αλέξανδρος παρατηρούσε την πόλη μέσα από τα παράθυρα του γραφείου του. Η Κατερίνα μπήκε αθόρυβα, τοποθετώντας έναν φάκελο στο γραφείο του. «Η μεταβίβαση ολοκληρώθηκε», ενημέρωσε. «Είστε σίγουρος για αυτό, κύριε?» Ο Αλέξανδρος έγνεψε καταφατικά χωρίς να γυρίσει. «Απόλυτα. Η Ελένη χρειάζεται αυτονομία, όχι φιλανθρωπία». Η Κατερίνα δίστασε στην πόρτα. «Μπορώ να κάνω μια προσωπική παρατήρηση, κύριε?» Γύρισε, έκπληκτος. Σε 15 χρόνια η Κατερίνα σπάνια ξεπερνούσε την επαγγελματική γραμμή. «Φυσικά. Είστε ερωτευμένος μαζί της», είπε απλά. Ο Αλέξανδρος ούτε επιβεβαίωσε ούτε αρνήθηκε, απλώς γύρισε ξανά να κοιτάξει από το παράθυρο. «Αυτό έχει σημασία. Έχει αν αφήνετε τα συναισθήματά σας να θολώνουν την κρίση σας», χαμογέλασε λυπημένα. «Για πρώτη φορά σε 10 χρόνια, Κατερίνα, η κρίση μου δεν ήταν ποτέ τόσο διαυγής». Στο τέλος εκείνου του απογεύματος, ενώ η Ελένη έπαιρνε τον Νίκο από τον εταιρικό παιδικό σταθμό, το κινητό της χτύπησε. Ήταν η Αθηνά Γεωργίου. «Οι Νικολάου διπλασίασαν το στοίχημα», ενημέρωσε η δικηγόρος με τεταμένη φωνή. «Ζητούν έκτακτη ακρόαση, ισχυριζόμενοι ότι χειραγωγήσε από τον Αλέξανδρο και ότι αυτό θέτει τον Νίκο σε ψυχολογικό κίνδυνο». Η Ελένη έκλεισε τα μάτια της, νιώθοντας το βάρος του κόσμου στους ώμους της. «Πότε?» «Την επόμενη εβδομάδα». «Και Ελένη, έχουν έναν μάρτυρα. Κάποιον που ισχυρίζεται ότι έχει αποδείξεις για μια ανάρμοστη σχέση μεταξύ εσένα και του Αλέξανδρου». «Αυτό είναι παράλογο», διαμαρτυρήθηκε η Ελένη. «Δεν υπάρχει καμία σχέση πέρα από τη φιλία».
Η σιωπή της Αθηνάς ήταν αποκαλυπτική. Δεν έχει σημασία τι υπάρχει, Ελένη. Έχει σημασία τι μπορούν να κάνουν να φαίνεται ότι υπάρχει. Και αυτή τη στιγμή η ιστορία μιας ευάλωτης ανήπαντρης μητέρας που υιοθετήθηκε από έναν μοναχικό δισεκατομμυριούχο δεν φαίνεται πολύ καλή για έναν συντηρητικό δικαστή. Μετά το τηλεφώνημα, η Ελένη αγκάλιασε τον Νίκο σφιχτά, σαν να φοβόταν ότι θα μπορούσε να εξαφανιστεί ανά πάσα στιγμή. Το αγόρι, νιώθοντας την αγωνία της, άγγιξε το πρόσωπό της με τα μικρά του χέρια, μια χειρονομία παρηγοριάς που έκανε τα δάκρυά της να αυξηθούν. «Θα τα πάμε καλά, αγάπη μου», υποσχέθηκε, αν και η φωνή της πρόδιδε την αβεβαιότητά της. «Η μαμά θα σε φροντίσει. Πάντα». Η αίθουσα του δικαστηρίου στο δικαστικό μέγαρο της Αθήνας επέβαλε σεβασμό με τη σοβαρή σιωπή της και την εθνική σημαία δίπλα στο τραπέζι της δικαστού. Η Ελένη διόρθωσε νευρικά το μπλε σακάκι που η Κατερίνα τη βοήθησε να επιλέξει. «Επαγγελματικό αλλά μητρικό», είχε πει η βοηθός. Ο Νίκος ήταν με μια έμπιστη νταντά, ειδικά προσληφθήσα για τη μέρα. Ο Αλέξανδρος, καθισμένος στην πρώτη σειρά του ακροατηρίου, είχε τα μάτια του καρφωμένα πάνω της, μεταδίδοντας μια αυτοπεποίθηση που δεν ένιωθε. Στην άλλη πλευρά της αίθουσας, ο Σταύρος και η Μαρία Νικολάου, συνοδευόμενοι από τον δικηγόρο τους, τον Μάρκο Αντωνίου, προέβαλαν την τέλεια εικόνα των ανήσυχων παππούδων. Η Μαρία είχε δάκρυα στα μάτια, στρατηγικά τοποθετημένη, ώστε η δικαστής Άννα Μαυρίδου να μπορεί να παρατηρήσει τη θλίψη της. Η Αθηνά Γεωργίου ήταν εξαιρετικά σοβαρή εκείνο το πρωί. «Θυμήσου», ψιθύρισε στην Ελένη, «απάντα μόνο σε ό,τι σε ρωτούν, χωρίς παρεκκλήσεις, χωρίς υπερβολικά συναισθήματα. Γεγονότα, Ελένη, μόνο γεγονότα». Η δικαστής Μαυρίδου, μια γυναίκα στα 50 της, γνωστή για την αυστηρή αμεροληψία της, μπήκε στην αίθουσα. Όλοι σηκώθηκαν με σεβασμό. «Βρισκόμαστε εδώ για να αξιολογήσουμε το αίτημα προσωρινής κηδαιμονίας του παιδιού Νίκου Νικολάου, που βρίσκεται αυτή τη στιγμή υπό τη φροντίδα της μητέρας Ελένης Νικολάου και ζητείται από τους παππούδες από την πλευρά του πατέρα Σταύρο και Μαρία Νικολάου», ανακοίνωσε η δικαστής, ξεφυλίζοντας τα έγγραφα. «Δεδομένης της ευαίσθητης φύσης της υπόθεσης και της ηλικίας του παιδιού, θα διεξαγάγω αυτή την ακρόαση με πιο άμεσο τρόπο. Δικηγόρε Αντωνίου, μπορείτε να ξεκινήσετε». Ο Μάρκος Αντωνίου σηκώθηκε με την αυτοπεποίθηση κάποιου που έχει ήδη κερδίσει παρόμοιες μάχες. Ψηλός, άψογα ντυμένος, κρατούσε έναν μαύρο φάκελο που έμοιαζε να περιέχει τη μοίρα της Ελένης. «Αξιότιμη κυρία, τα γεγονότα είναι απλά», ξεκίνησε, με φωνή διαμορφωμένη για να μεταδίδει ειλικρινή ανησυχία. «Μετά το τραγικό ατύχημα που σκότωσε τον Δημήτρη Νικολάου πριν από 1 χρόνο, η σύζυγός του Ελένη εξαφανίστηκε με τον γιο του ζευγαριού, τον Νίκο, που τότε ήταν μόλις 4 μηνών. Για μήνες οι πελάτες μου αναζητούσαν απεγνωσμένα τον εγγονό τους, χωρίς επιτυχία. Η Ελένη ένιωσε το αίμα της να βράζει με τη διαστρέβλωση των γεγονότων, αλλά η Αθηνά έσφιξε τον μπράτσο της, υπενθυμίζοντάς της να διατηρήσει την ψυχραιμία της. «Ξαφνικά», συνέχισε ο Αντωνίου, «η Ελένη επανεμφανίζεται στα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων, όχι ως αφοσιωμένη μητέρα, αλλά ως η νέα προστατευόμενη του δισεκατομμυριούχου Αλέξανδρου Παπαδόπουλου. Μέσα σε λίγες μέρες περνά να ζει σε ένα διαμέρισμα πολυτελείας και καταλαμβάνει μια διευθυντική θέση στην εταιρεία του. Θέση για την οποία, πρέπει να τονίσω, δεν διαθέτει τυπικά προσόντα». Ο Αντωνίου έκανε μια δραματική παύση, κοιτάζοντας κατευθείαν την Ελένη. «Το ερώτημα που παρουσιάζουμε, αξιότιμη κυρία, δεν είναι αν η Ελένη αγαπά τον γιο της. Είναι αν αυτό το περιβάλλον, αυτή η αμφισβητήσιμη σχέση με έναν άνδρα που μόλις γνώρισε, προσφέρει τη σταθερότητα που απαιτείται για την υγιή ανάπτυξη του Νίκου». Ο υπενιγμός ήταν σαφής και η Ελένη ένιωσε το πρόσωπό της να καίει. Ο Αλέξανδρος στο ακροατήριο διατηρούσε ανέκφραστο πρόσωπο, αν και τα μάτια του πρόδιδαν τη συγκρατημένη οργή του. «Επιπλέον», συνέχισε ο Αντωνίου, βγάζοντας μερικές φωτογραφίες από τον φάκελο, «έχουμε αποδείξεις ότι η Ελένη εξέθεσε τον Νίκο σε αξιοθρήνητες συνθήκες διαβίωσης πριν συναντήσει τον ευεργέτη της. Κοιμόταν σε ένα παλιό αυτοκίνητο, χωρίς βασικές συνθήκες υγιεινής, χωρίς επαρκή ιατρική φροντίδα. Ήταν απλώς μια ευτυχή σύμπτωση που την βρήκε ο κύριος Παπαδόπουλος. Αλλά τι θα γινόταν αν αυτό δεν είχε συμβεί? Πόσο καιρό ακόμα θα επιβίωνε ο Νίκος σε εκείνες τις συνθήκες? Η Ελένη ένιωσε τα δάκρυα να απειλούν να πέσουν, αλλά πήρε βαθιά ανάσα, θυμούμενη τη συμβουλή της Αθηνάς.
Δεν μπορούσε να δείξει αδυναμία τώρα. Από την άλλη πλευρά, συνέχισε ο Αντωνίου, οι πελάτες μου προσφέρουν αποδεδειγμένη σταθερότητα, ένα δομημένο σπίτι, οικονομικούς πόρους, οικογενειακούς δεσμούς. Είναι οι παππούδες του Νίκου από την πλευρά του πατέρα, το αίμα του, η ιστορία του. Ζητούν μόνο την ευκαιρία να προσφέρουν στον εγγονό τους τη ζωή που ο γιος τους θα ήθελε για αυτόν. Όταν ο Αντωνίου τελείωσε, η Αθηνά σηκώθηκε, η ήρεμη όψη της ερχόταν σε αντίθεση με την εμπριστική παρουσίαση του συναδέλφου της. «Αξιότιμη κυρία, πριν παρουσιάσω την υπεράσπισή μας, θα ήθελα να διευκρινίσω μερικά διαστρεβλωμένα γεγονότα από την αντίδικη πλευρά», άρχισε, προσαρμόζοντας τα γυαλιά της. Η Ελένη Νικολάου ποτέ δεν εξαφανίστηκε με τον Νίκο. Μετά την απώλεια του συζύγου της, ουσιαστικά εκδιώχθηκε από το σπίτι όπου ζούσε στη Θεσσαλονίκη από την ίδια την οικογένεια Νικολάου, που αρνήθηκε να προσφέρει οποιαδήποτε βοήθεια στην ύφη και τον εγγονό τους. Ο Σταύρος Νικολάου κινήθηκε άβολα στην καρέκλα του, αποφεύγοντας το βλέμμα της δικαστού. Χωρίς πόρους και χωρίς οικογενειακή υποστήριξη, η Ελένη έκανε αυτό που θα έκανε κάθε μητέρα. Πάλεψε για την επιβίωση του γιού της με τα εργαλεία που είχε. Και ναι, για μια περίοδο αυτό περιλάμβανε τη διαβίωση σε δύσκολες συνθήκες. Αλλά σε καμία στιγμή ο Νίκος δεν έπαψε να λαμβάνει το πιο σημαντικό: αγάπη, φροντίδα και πλήρη αφοσίωση. Η Αθηνά περπάτησε αργά μέχρι το τραπέζι, αφήνοντας μερικά έγγραφα. Παρουσιάζουμε αρχεία από κοινοτικά κέντρα υγείας, όπου η Ελένη πήγαινε τακτικά τον Νίκο για παρακολούθηση, ακόμα και στην πιο ευάλωτη κατάστασή της. Μαρτυρίες κοινωνικών λειτουργών που τη συνάντησαν κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου και βεβαιώνουν την ακλόνητη δέσμευσή της στην ευημερία του γιού της. Στρεφόμενη προς τη δικαστή, η Αθηνά συνέχισε: «Όσον αφορά τη σχέση με τον κύριο Παπαδόπουλο, παρουσιάζουμε γεγονότα, όχι υπενιγμούς. Ο Αλέξανδρος Παπαδόπουλος έχασε τη σύζυγο και τον γιο του σε ένα ατύχημα παρόμοιο με αυτό που σκότωσε τον σύζυγο της πελάτησάς μας. Συναντώντας την Ελένη και τον Νίκο σε ευάλωτη κατάσταση, προσέφερε ανθρωπιστική βοήθεια που αργότερα επισημοποιήθηκε μέσω νόμιμων ευκαιριών εργασίας και στέγασης. Η δικηγόρος παρουσίασε στη συνέχεια τα έγγραφα μεταβίβασης του διαμερίσματος και του τραπεζικού λογαριασμού στο όνομα της Ελένης. Όπως μπορείτε να επαληθεύσετε, αξιότιμη κυρία, αυτές οι μεταβιβάσεις πραγματοποιήθηκαν χωρίς καμία προϋπόθεση ή περιοριστική ρήτρα. Ήταν καθαρές δωρεές, νομίμως καταχωρημένες, που δείχνουν τη γνήσια πρόθεση να παρέχουν αυτονομία στην πελάτησά μας, όχι εξάρτηση. Η δικαστής εξέτασε τα έγγραφα με προσοχή. Το ουδέτερο πρόσωπό της δεν αποκάλυπτε τις εντυπώσεις της. «Τέλος», κατέληξε η Αθηνά, «ζητούμε να λάβετε υπόψη σας όχι μόνο την υλική πλευρά, αλλά και τον ακλόνητο συναισθηματικό δεσμό μεταξύ μητέρας και γιου. Ο Νίκος βρίσκεται σε ασφαλές περιβάλλον, με πρόσβαση σε ποιοτική εκπαίδευση, υγεία και, πάνω απ' όλα, την αγάπη της μητέρας που ποτέ, ούτε στις πιο δύσκολες στιγμές, δεν έπαψε να θέτει ως προτεραιότητα την ευημερία του». Μετά τις αρχικές παρουσιάσεις, ξεκίνησαν οι καταθέσεις. Η Μαρία Νικολάου έκλαψε μιλώντας για τον χαμένο γιο της και τον εγγονό που μόλις γνώριζε. Ο Σταύρος περιέγραψε τη συνεχή ανησυχία για την ευημερία του Νίκου. Η κοινωνική λειτουργός που προσέλαβαν οι Νικολάου τόνισε τη σημασία των εκτεταμένων οικογενειακών δεσμών στην παιδική ανάπτυξη. Τότε ήρθε η σειρά της Ελένης. Με τρεμάμενα πόδια κατευθύνθηκε στο κέντρο της αίθουσας, έδωσε τον όρκο και κάθισε απέναντι από τη δικαστή. «Κυρία Νικολάου», άρχισε η δικαστής Μαυρίδου, «γιατί φύγατε από τη Θεσσαλονίκη μετά το ατύχημα του συζύγου σας?» Η Ελένη πήρε βαθιά ανάσα. «Δεν είχα επιλογή, αξιότιμη κυρία. Ο Σταύρος και η Μαρία ξεκαθάρισαν ότι δεν με ήθελαν κοντά τους. Προσέφεραν χρήματα για να παραδώσω τον Νίκο και να εξαφανιστώ». Ένας ψίθυρος διέτρεξε την αίθουσα. Ο Σταύρος Νικολάου διαμαρτυρήθηκε χαμηλόφωνα, αλλά φημώθηκε από το δικηγόρο του. «Αυτό μπορεί να αποδειχθεί?» ρώτησε η δικαστής. «Έχω μια ηχογράφηση», απάντησε η Ελένη. «Έγινε την ημέρα που με έδιωξαν από το σπίτι. Ο Δημήτρης πάντα με συμβούλευε να καταγράφω σημαντικές συζητήσεις. Γνώριζε καλά τους γονείς του». Η Αθηνά παρουσίασε την ηχογράφηση, την οποία η δικαστής άκουσε με ακουστικά. Το πρόσωπό της σκλήρινε καθώς επέστρεφε τη συσκευή. «Γιατί δεν αναζητήσατε κοινωνική βοήθεια? Υπάρχουν προγράμματα για ανήπαντρες μητέρες σε ευάλωτη κατάσταση», συνέχισε η δικαστής. «Προσπάθησα, αξιότιμη κυρία, αλλά οι λίστες αναμονής ήταν μακριές, η γραφειοκρατία περίπλοκη.
Εν τω μεταξύ ο Νίκος έπρεπε να τρώει κάθε μέρα. Έκανα ό,τι μπορούσα με αυτά που είχα. «Και πώς γνωρίσατε τον κύριο Παπαδόπουλο?» Η Ελένη διηγήθηκε τη συνάντηση στο εστιατόριο, τις ανώνυμες βοήθειες που ακολούθησαν, την ιατρική έκτακτη ανάγκη του Νίκου, όλα με μια απλότητα και ειλικρίνεια που αντιπαρέβαλαν με τις υπολογισμένες παρουσιάσεις των Νικολάου. «Ποια είναι η τρέχουσα σχέση σας με τον κύριο Παπαδόπουλο?» Η ερώτηση που όλοι περίμεναν τελικά ήρθε. Η Ελένη κοίταξε για λίγο τον Αλέξανδρο πριν απαντήσει. «Είναι ένας φίλος, αξιότιμη κυρία. Ένας φίλος που εμφανίστηκε όταν τον χρειαζόμασταν περισσότερο και μας βοήθησε χωρίς να ζητήσει τίποτα σε αντάλλαγμα. Ένας άνθρωπος που καταλαβαίνει τον πόνο της απώλειας και ήξερε πώς να τη μετατρέψει σε συμπόνια». Η δικαστής την μελέτησε για μερικές στιγμές σαν να αξιολογούσε την ειλικρίνεια των λόγων της. «Και αν οι παππούδες του Νίκου λάβουν την κυδαιμονία, πώς θα νιώθατε?» Η ερώτηση ευνηδίασε την Ελένη. Κοίταξε τον Σταύρο και τη Μαρία, νιώθοντας ένα πολύπλοκο μείγμα συναισθημάτων. «Θα ένιωθα ατελής», απάντησε με φωνή που έτρεμε. «Ο Νίκος είναι η καρδιά μου έξω από το στήθος μου, αξιότιμη κυρία. Είναι το μόνο που μου απομένει από τον άνδρα που αγάπησα. Αλλά», δίστασε, «αν μπορούσα να έχω απόλυτη βεβαιότητα ότι θα ήταν το καλύτερο για αυτόν, θα το δεχόμουνα. Μια μητέρα πάντα βάζει το παιδί πάνω από τον εαυτό της». Η απάντηση αιωρήθηκε στον αέρα, ισχυρή στην ειλικρίνειά της. Ακόμα και ο Μάρκος Αντωνίου φάνηκε προσωρινά αποσυντονισμένος. Μετά την Ελένη ήταν η σειρά του Αλέξανδρου να καταθέσει. Άψογος στο σκούρο κοστούμι του, μίλησε με την ευγλωτία κάποιου που είναι συνηθισμένος να διευθύνει αίθουσες συσκέψεων, αλλά υπήρχε μια ευαισθησία στα μάτια του που κανείς δεν θα μπορούσε να προσποιηθεί. «Κύριε Παπαδόπουλε, γιατί επιλέξατε να βοηθήσετε συγκεκριμένα την Ελένη και τον Νίκο?» ρώτησε η δικαστής, πηγαίνοντας κατευθείαν στο θέμα. Ο Αλέξανδρος δεν δίστασε. «Επειδή είδα σε αυτούς μια ευκαιρία για λύτρωση, αξιότιμη κυρία. Πριν από 10 χρόνια έχασα τη σύζυγό μου Σοφία και τον γιο μου Γιάννη σε ένα αυτοκινητιστικό ατύχημα. Από τότε ζούσα στον αυτόματο πιλότο, συσσωρεύοντας χρήματα και δύναμη που δεν σήμαιναν τίποτα. Το να βλέπω την Ελένη να παλεύει μόνη της για τον γιο της μου θύμισε τι έχει πραγματικά σημασία στη ζωή. Και ποια είναι η μακροπρόθεσμη πρόθεσή σας μαζί τους?» «Η πρόθεσή μου είναι να διασφαλίσω ότι ποτέ δεν θα χρειαστεί να περάσουν ξανά από δυσκολίες. Ότι ο Νίκος θα έχει όλες τις ευκαιρίες που θα είχε ο γιος μου. Ότι η Ελένη θα μπορέσει να πραγματοποιήσει τις δυνατότητές της, που είναι τεράστιες. Αλλά πιο σημαντικό από τις προθέσεις μου είναι το γεγονός ότι έχω ήδη φροντίσει ώστε, ανεξάρτητα από το τι θα συμβεί σε εμένα ή από το πώς θα εξελιχθεί η φιλία μας, να είναι οικονομικά ασφαλής». Η δικαστής έκανε μερικές ακόμα τεχνικές ερωτήσεις, στις οποίες ο Αλέξανδρος απάντησε με σαφήνεια και ειλικρίνεια. Όταν επέστρεψε στη θέση του, η Ελένη παρατήρησε ότι η Μαρία Νικολάου τον παρακολουθούσε με μια διαφορετική έκφραση, λιγότερο εχθρική, περισσότερο στοχαστική. Μετά τις τελικές καταθέσεις και τις παρατηρήσεις των δικηγόρων, η δικαστής ανακοίνωσε ότι θα αποσυρώταν για να σκεφτεί, επιστρέφοντας σε 1 ώρα με την απόφασή της. Εκείνα τα 60 λεπτά ήταν τα πιο μακριά στη ζωή της Ελένης. Παρέμεινε καθισμένη στην προθάλαμο του δικαστηρίου, ανίκανη να μιλήσει ή να φάει. Ο Αλέξανδρος κάθισε σιωπηλά δίπλα της, χωρίς να την αγγίζει, αλλά παρών, όπως ήταν πάντα τους τελευταίους μήνες. «Όποια κι αν είναι η απόφαση», είπε τελικά, σπάζοντας τη σιωπή, «δεν είναι το τέλος, θα συνεχίσουμε να παλεύουμε». Η Ελένη έγνεψε καταφατικά, ευγνώμων για τη βεβαιότητα ότι δεν ήταν πια μόνη σε αυτή τη μάχη. Προς έκπληξή της, ο Σταύρος Νικολάου πλησίασε προς το μέρος τους, χωρίς τη σύζυγο ή τον δικηγόρο του. Έμοιαζε να έχει γεράσει 10 χρόνια από την αρχή της ακρόασης. «Μπορώ να σου μιλήσω για μια στιγμή, Ελένη?» ζήτησε, ο τόνος πιο ήπιος από το συνηθισμένο. «Κατηδίαν». Ο Αλέξανδρος κοίταξε την Ελένη, που έγνεψε καταφατικά, δείχνοντας ότι θα ήταν εντάξει. Απομακρύνθηκε παραμένοντας σε ορατή απόσταση, αλλά εκτός της εμβέλειας της φωνής. «Άκουσα την ηχογράφηση», άρχισε ο Σταύρος με τρεμάμενη φωνή. «Είχα ξεχάσει πόσο σκληρός ήμουν εκείνη την ημέρα». Η Ελένη δεν απάντησε, περιμένοντας να συνεχίσει. «Όταν έφυγε ο Δημήτρης, ένα μέρος μου πέθανε μαζί του», ομολόγησε ο μεγαλύτερος άνδρας. «Κατηγόρησα όλους, συμπεριλαμβανομένης και εσένα, ειδικά εσένα, που επέζησες, ενώ εκείνος έφυγε.
Δεν ήταν δίκαιο. Όχι, δεν ήταν, συμφώνησε η Ελένη, χωρίς μνησικακία, απλώς διαπιστώνοντας ένα γεγονός. Βλέποντας σε σήμερα, ακούγοντας την κατάθεσή σου, ο Σταύρος δίστασε, συνειδητοποίησα ότι ο Δημήτρης διάλεξε καλά. Είσαι η μητέρα που ήθελε για τον γιο του. Απροσδόκητα δάκρυα εμφανίστηκαν στα μάτια της Ελένης. Ήταν το πιο κοντινό σε έγκριση που είχε λάβει ποτέ από τον πεθερό της. «Τι λες, Σταύρο?» «Λέω ότι...» Πήρε βαθιά ανάσα, σαν τα λόγια να κόστιζαν σωματική προσπάθεια, «θα αποσύρω το αίτημα κηδαιμονίας». Η Ελένη ανοιγόκλεισε τα μάτια, δύσπιστη. «Γιατί?» «Επειδή είναι το σωστό», απάντησε απλά. «Αλλά έχω έναν όρο». Τεντώθηκε, περιμένοντας. «Άφησέ μας να είμαστε μέρος της ζωής του Νίκου», ζήτησε με φωνή που έτρεμε. «Είμαστε η μόνη σύνδεση που έχει με τον πατέρα του. Άφησέ μας να είμαστε οι παππούδες του, Ελένη. Δεν θέλουμε να σε αντικαταστήσουμε. Θέλουμε μόνο να ανήκουμε στη ζωή του». Η ειλικρίνεια στα λόγια του τη συγκίνησε. Πίσω από την σκληρή και ελεγκτική πρόσωψη υπήρχε μόνο ένας ηλικιωμένος άνδρας που προσπαθούσε να κρατηθεί από τον τελευταίο δεσμό με τον χαμένο γιο του. «Ο Νίκος αξίζει να γνωρίσει την οικογένεια του πατέρα του», συμφώνησε η Ελένη απαλά. «Πάντα το άξιζε». Ο Σταύρος έγνεψε καταφατικά, εμφανώς ανακουφισμένος. «Θα μιλήσω τώρα με τη Μαρία και τον δικηγόρο μας. Όταν επιστρέψει η δικαστής, θα κάνουμε την επίσημη ανακοίνωση». Όταν απομακρύνθηκε, ο Αλέξανδρος επέστρεψε στο πλευρό της Ελένης, μπερδεμένος με την αλλαγή στην έκφρασή της. «Τι συνέβη?» «Ένα θαύμα, νομίζω», απάντησε, ακόμα επεξεργαζόμενη τη συζήτηση. «Θα αποσύρουν το αίτημα κηδαιμονίας». Η είδηση ευνηδίασε τον Αλέξανδρο. «Τι, γιατί?» «Επειδή επιτέλους με είδαν», εξήγησε η Ελένη. «Όχι ως εισβολέα ή απειλή, αλλά ως τη μητέρα του εγγονού τους, τη γυναίκα που ο γιος τους αγάπησε». Η ανακούφιση στο πρόσωπο του Αλέξανδρου ήταν άμεση και βαθιά. Χωρίς να σκεφτεί, την τύλιξε σε μια σφιχτή αγκαλιά, την πρώτη πραγματική σωματική επαφή μεταξύ τους. Η Ελένη ανταποκρίθηκε, νιώθοντας τη στιβαρή παρηγοριά των χεριών του, τη ζεστασιά του σώματός του, το διακριτικό άρωμα της κολόνιας του. Όταν χωρίστηκαν, υπήρχε κάτι καινούριο στα μάτια και των δύο, μια σιωπηλή αναγνώριση συναισθημάτων που μέχρι τότε είχαν προσεκτικά αγνοηθεί. Πίσω στην αίθουσα του δικαστηρίου, η επίσημη απόσυρση του αιτήματος ανακοινώθηκε από τον Μάρκο Αντωνίου προς την προφανή έκπληξη της δικαστού Μαυρίδου. Ο Σταύρος εξήγησε εν συντομία ότι η οικογένεια είχε καταλήξει σε μια φιλική συμφωνία που έδινε προτεραιότητα στην ευημερία του Νίκου, συμπεριλαμβανομένων τακτικών επισκέψεων των παππούδων. Η δικαστής επισημοποίησε τη συμφωνία, ορίζοντας ότι η κηδαιμονία του Νίκου θα παρέμενε εξ ολοκλήρου στην Ελένη, με δικαιώματα επίσκεψης για τους παππούδες από την πλευρά του πατέρα σε εναλλακτικά Σαββατοκύριακα. «Ελπίδα», σχολίασε η δικαστής πριν κλείσει τη συνεδρίαση. «Είναι αυτό που βλέπω εδώ σήμερα. Μια οικογένεια που, αν και σχηματίστηκε από απώλειες και πόνους, επέλεξε την ελπίδα αντί για τη σύγκρουση. Ο Νίκος είναι ένα τυχερό αγόρι». Στην έξοδο του δικαστηρίου, μακριά από τα περίεργα βλέμματα, ο Αλέξανδρος, η Ελένη και η Νικολάου συζήτησαν εν συντομία για τα επόμενα βήματα. Συμφωνήθηκε ότι το επόμενο Σαββατοκύριακο ο Νίκος θα επισκεπτόταν τους παππούδες του στη Θεσσαλονίκη, συνοδευόμενος από την Ελένη. «Είστε επίσης ευπρόσδεκτος, κύριε Παπαδόπουλε», είπε η Μαρία ντροπαλά, εκπλήσοντας όλους. «Για το κυριακάτικο γεύμα εννοώ, αν θέλετε να γνωρίσετε το σπίτι μας». Ο Αλέξανδρος κοίταξε την Ελένη, που έγνεψε διακριτικά. «Θα είναι χαρά μου, κυρία Νικολάου». Στο αυτοκίνητο, καθοδόν για να πάρουν τον Νίκο από το σπίτι της Νταντάς, η Ελένη τελικά χαλάρωσε, αφήνοντας τα δάκρυα ανακούφισης να ρέουν ελεύθερα. «Τελείωσε», ψιθύρισε. «Πραγματικά τελείωσε». Ο Αλέξανδρος οδηγούσε σιωπηλά, σεβόμενος τη στιγμή της κάθαρσής της. Όταν σταμάτησαν σε ένα φανάρι, εκείνη άγγιξε το χέρι του πάνω στο τιμόνι. «Ευχαριστώ», είπε απλά. «Για όλα». Έπλεξε τα δάχτυλά του με τα δικά της, μια οικία και φυσική χειρονομία. «Εμείς θα έπρεπε να ευχαριστούμε, Ελένη. Εσύ και ο Νίκος. Μου επιστρέψατε κάτι που νόμιζα ότι είχα χάσει για πάντα». «Τι?» «Την ικανότητα να νιώθω», απάντησε, κοιτάζοντάς την στα μάτια. «Να νοιάζομαι. Να αγαπώ». Η λέξη αιωρήθηκε μεταξύ τους, φορτωμένη με δυνατότητες. Όταν έφτασαν στο σπίτι της Νταντάς, ο Νίκος τους υποδέχτηκε με την ενθουσιώδη χαρά κάποιου
που ακόμα δεν καταλαβαίνει το βάρος των γεγονότων γύρω του. Βλέποντας τον Αλέξανδρο, άνοιξε τα χέρια του, απαιτώντας αγκαλιά, μια χειρονομία που είχε γίνει συνήθεια τις τελευταίες εβδομάδες. Ο Αλέξανδρος τον σήκωσε, στριφογυρίζοντάς τον στον αέρα, αποσπώντας κρυστάλλινα γέλια από το αγόρι. Η Ελένη παρατήρησε τη σκηνή με την καρδιά της να ξεχυλίζει από ένα συναίσθημα πολύ πολύπλοκο για να ονομαστεί. Δεν ήταν ένα τέλος παραμυθιού, ήταν κάτι καλύτερο, μια πραγματική νέα αρχή, χτισμένη πάνω σε πραγματικές απώλειες και πόνους, πάνω σε αναγνωρισμένα λάθη και συγχωρέσεις που δόθηκαν. Μια αυτοσχέδια οικογένεια που σχηματίστηκε όχι από αίμα ή χαρτιά, αλλά από καθημερινές επιλογές και εθελοντική αγάπη. Εκείνο το βράδυ, ενώ ο Νίκος κοιμόταν στο δωμάτιό του και ο Αλέξανδρος ετοίμαζε ένα απλό δείπνο στην κουζίνα, η Ελένη περιηγήθηκε στο διαμέρισμα, το διαμέρισμά της τώρα, αναλογιζόμενη το εξαιρετικό ταξίδι που τους είχε φέρει μέχρι εδώ. Από το πίσω κάθισμα ενός παλιού αυτοκινήτου σε μια πολυτελή σοφίτα. Από τη δυσπιστία στον αμοιβαίο σεβασμό. Από την απόγνωση στην ελπίδα. Από τη μοναξιά σε αυτή τη νέα οικογενειακή διαμόρφωση που ακόμα δεν είχε όνομα, αλλά είχε ουσία. «Τι σκέφτεσαι?» ρώτησε ο Αλέξανδρος βρίσκοντας την σταματημένη δίπλα στο παράθυρο, παρατηρώντας τα φώτα της πόλης. «Πόσο απρόβλεπτη είναι η ζωή», απάντησε χαμογελώντας. «Πριν από 3 μήνες οικέτευα για περισσεύματα σε ένα εστιατόριο. Σήμερα έχω μια δουλειά, ένα σπίτι, μια ανανεωμένη σχέση με τα πεθερικά μου και...» δίστασε κοιτάζοντάς τον. «Εσένα». Ο Αλέξανδρος πλησίασε, αγγίζοντας το πρόσωπό της με απαλότητα, σαν να φοβόταν ότι θα μπορούσε να διαλυθεί κάτω από τα δάχτυλά του. «Φοβάμαι», ομολόγησε με χαμηλή φωνή, «να μην είμαι αντάξιος αυτού που εσύ και ο Νίκος αξίζετε, να μπερδεύω την ευγνωμοσύνη με...» «Δεν είναι ευγνωμοσύνη», διέκοψε η Ελένη απαλά. «Τουλάχιστον δεν είναι μόνο αυτό. Είναι περισσότερο. Είναι αναγνώριση. Τίνος. Ψυχών που γνωρίζουν τον ίδιο πόνο, που επέζησαν από το ίδιο είδος απώλειας, που καταλαβαίνουν, χωρίς να χρειάζεται να εξηγήσουν, την αξία κάθε δευτερολέπτου ευτυχίας». Ο Αλέξανδρος έκλεισε τα μάτια του, απορροφώντας τα λόγια της. Όταν τα άνοιξε ξανά, υπήρχε μια ήρεμη βεβαιότητα σε αυτά. «Δεν ξέρω τι μας επιφυλάσσει το μέλλον», είπε. «Ξέρω μόνο ότι θέλω να είμαι δίπλα σας για να το ανακαλύψω». «Μια μέρα τη φορά», πρότεινε χαμογελώντας. «Μια μέρα τη φορά», συμφώνησε, σκύβοντας για να σφραγίσει αυτή την υπόσχεση με ένα απαλό φιλί, το πρώτο από πολλά που θα έρχονταν. Από το διπλανό δωμάτιο, σαν να ευλογούσε αυτή τη στιγμή, άκουσαν το γέλιο του Νίκου κατά τη διάρκεια του ύπνου. Ο πιο αγνός και ελπιδοφόρος ήχος του κόσμου. Ο ήχος κάποιου που παρά το νεαρό της ηλικίας ήξερε ήδη αυτό που πολλοί ενήλικες δεν μαθαίνουν ποτέ, ότι οι οικογένειες δεν φτιάχνονται μόνο από αίμα και όνομα, αλλά από συνεχή παρουσία και αγάπη. Στην πόλη που ποτέ δεν κοιμόταν, 3 σπασμένες καρδιές είχαν βρει η μία στην άλλη τα απαραίτητα κομμάτια για να ξαναχτιστούν. Όχι τέλειες όπως πριν, τα σημάδια θα ήταν πάντα εκεί, ορατά σε ορισμένες γωνίες, ευαίσθητα σε ορισμένες στιγμές, αλλά αρκετά ολόκληρες για να προχωρήσουν, μαζί.